Χαίρετε πάντες, ο Σεφ παρέστητε. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που καταφέραμε όλοι μαζί να συναντηθούμε έστω και μέσω της τεχνολογίας σε αυτή τη μοναδική εκδήλωση. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε σήμερα μαζί μας. Πριν ξεκινήσουμε θα ήθελα να σας ενημερώσω πως θα υπάρχει μια διαθέσιμη υπηρεσία μετάφρασης καθ' όλη τη διάρκεια της συνάντησής μας. Κάτω δεξιά στην οθόνη σας υπάρχει ένα κουμπί που λέγεται Interpretation και έχει για σήμα μία υδρόγειο. Μπορείτε λοιπόν να πατάτε εκεί όποτε επιθυμείτε να ακούσετε μετάφραση, είτε από αρχαία ελληνικά σε νέα ελληνικά, είτε από νέα ελληνικά σε αγγλικά. Μπορείτε επίσης να αλλάζετε τις επιλογές σας ανά πάσα στιγμή. Αν χρειαστείτε βοήθεια, μπορείτε να μας στείλετε ένα μήνυμα στο chat room και να σας καθοδηγήσουμε. Σας καλωσορίζουμε λοιπόν από την Αθήνα σε ένα διαδικτυακό συμπόσιο που διοργανώνεται από την PeopleCert, την εταιρεία που πριν από λίγο καιρό δημιούργησε, όπως θυμόσαστε οι περισσότεροι, την πρώτη παγκόσμια πιστοποίηση των αρχαίων ελληνικών. Οι εξετάσεις ξεκίνησαν την Άνοιξη και οι μαθητές από όλο τον κόσμο δοκιμάζονται ήδη στα πρώτα δύο επίπεδα, το Α1 και το Α2. Μαζί μας λοιπόν είναι ο ιδρυτής και διευθύνων σύμβουλος της PeopleCert, ο κύριος Βύρον Νικολαίδης. Κύριε Νικολαίδη, στο τέλος της προηγούμενης μας συνάντησης μας είχατε υποσχεθεί ότι σύντομα θα έβγαινε και το Β1. Επετεύχθη λοιπόν ο στόχος? Συγγνώμη. Δεν πειράζει. Επετεύχθη. Ωραία. Ξεπεράστηκε κιόλας. Θα πούμε αυτά στη συνέχεια βέβαια, αρκετά πιο αναλυτικά. Καλησπέρα Ειρήνη. Χρόνια πολλά καταρχάς σε όλους. Ευετηρίαν εύχομαι ημάς αλίπως βίου. Καλή χρονιά να έχουμε δηλαδή, χωρίς λύπες. Καλωσορίζω και εγώ από την PeopleCert, από τα γραφεία μας στην Αθήνα, με την ωραία θέα που έχουμε από εδώ στην Ακρόπολη. Όλους τους ακαδημαϊκούς που βρίσκονται σήμερα κοντά μας, από την Ελλάδα και το εξωτερικό, αλλά και όλους εσάς που μας παρακολουθείτε. Η απόφασή μας να προχωρήσουμε στην ουσία της πιστοποίησης της αρχαίας ελληνικής γλώσσας και να την προσφέρουμε δωρεάν σε όλους αυτή τη χρονιά, με αφορμή την επέτειο των 200 ετών από το 1821, δεν σχετίζεται μόνο με την αγάπη μας για την Ελλάδα. Η αρχαία ελληνική γλώσσα είναι οικουμενική γλώσσα. Είναι εργαλείο σκέψης. Είναι πραγματικά η γλώσσα του μέλλοντος. Και χαίρομαι που έχουμε ανάμεσά μας τον Υφυπουργό Παιδείας, τον κύριο Συρίγο, αλλά και τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Εξωτερικών, τον κύριο Χρυσουλάκη. Γιατί ξέρετε, η ελληνική γλώσσα αποτελεί για τη χώρα μας τμήμα της ήπιας ισχύος. Μια ισχύς που μπορεί να αξιοποιήσει και η διπλωματία για να ισχυροποιήσει διεθνώς την εικόνα της χώρας μας. Αυτή η ισχύς προέρχεται από τον θαυμασμό που νιώθουν οι απανταχού φιλέλληνες για τα αρχαία ελληνικά κείμενα, την κουλτούρα αλλά και τις αξίες Ελλάδος. Όντως, κύριε Νικολαίδη, την ίδια δύναμη μοιραζόμαστε και εμείς σήμερα που βρίσκονται ανάμεσά μας καθηγητές αλλά και μαθητές από πολλά μέρη του κόσμου. Μαθητές εξάλλου δεν είμαστε κι εμείς, ΑΗ διδασκόμενοι. Κυρίες και κύριοι, για μια ακόμη φορά χαιρόμαστε που σας υποδεχόμαστε στο σημερινό συμπόσιο. Ένα συμπόσιο που μπορεί να μην έχει ίνων και σίγουρα δεν έχει αυλητρίδες. Έχει όμως πολύ αξιόλογους και πολυπράγμονες καθηγητές. Όπως τότε που συγκεντρώνονταν στην Αθήνα, όχι πολύ μακριά από εδώ, οι επιφανείς άνδρες της εποχής και συζητούσαν για διάφορα θέματα που απασχολούσαν την κοινωνία. Σήμερα, ως συμπόσιο, ορίζεται μια συζήτηση πάνω σε ένα συγκεκριμένο θέμα, όπου οι συμμετέχοντες παρουσιάζουν τις απόψεις τους. Το θέμα μας λοιπόν σήμερα είναι αρχαία ελληνικά. Όταν το παρελθόν συμπορεύεται με το μέλλον. Μα έχουν άραγε μέλλον τα αρχαία ελληνικά? Θα ακούσουμε πολύ ενδιαφέρουσες παρουσιάσεις και απόψεις από οι δήμονες του χώρου, από την Ελλάδα και το εξωτερικό. Γι' αυτό μείνετε μαζί μας, θα περάσουμε πολύ όμορφα και θα γνωρίσουμε ακόμη καλύτερα τη διεθνή διάσταση της υπέροχης γλώσσας μας. Θα ακούσουμε τους καλεσμένους μας και αμέσως μετά θα υπάρχει η δυνατότητα συζήτησης μαζί τους και μαζί σας. Οπότε μπορείτε από τώρα να στέλνετε τις ερωτήσεις σας στο χώρο των διαλόγων, το γνωστό σε όλους μας το chat room,
Εκεί οι συνεργάτες μας θα προωθούν τις απαντήσεις σας στους συμμετέχοντες, ώστε να απαντηθούν εγκαίρως. Καλωσορίζω καταρχάς τον Υφυπουργό Παιδείας και Θρησκευμάτων, τον αναπληρωτή καθηγητή Διεθνούς Δικαίου και Εξωτερικής Πολιτικής στο Τμήμα Διεθνών Ευρωπαϊκών και Περιφερειακών Σπουδών του Παντίου Πανεπιστημίου και διδάκτορα του Πανεπιστημίου του Μπρίστολ, τον κύριο Άγγελο Συρίγο. Κύριε Υπουργέ, σας ευχαριστούμε που είστε κοντά μας, παρά το βεβαρημένο σας πρόγραμμα. Κοντά μας σήμερα έχουμε καθηγητές, θα τους δείτε σε λίγο κύριε Συρίγο, από την Ιταλία, από την Ιερουσαλήμ, τη Γερμανία, την Αμερική, το Μόντρεαλ. Πώς νιώθετε που τόσοι άνθρωποι από τόσες διαφορετικές χώρες έχουν συγκεντρωθεί για να μας μιλήσουν για τα αρχαία ελληνικά και πολλοί από αυτούς στα αρχαία ελληνικά θα μας μιλήσουν? Είμαι ιδιαίτερα υπερήφανος για αυτό το γεγονός. Θα μου επιτρέψετε όμως να αρχίσω με ένα περιστατικό που έχει συμβεί σε ένα φίλο μου πριν μερικά χρόνια στο Χονγκ Κονγκ. Ο φίλος είναι ειδικός στους ηλεκτρονικούς υπολογιστές, είναι μηχανικός ηλεκτρονικών υπολογιστών, αλλά οι πάντες στη δουλειά του τον αποκαλούν γιατρό. Και ο λόγος είναι πάρα πολύ απλός. Πήγαινε κάποιος και έλεγε έχω αρρωστήσει, έχω νιουμόνια, πνευμονία. Και απαντούσε ο φίλος μου στα αγγλικά, έχεις πρόβλημα, βύχης, του έλεγε. Πώς το ξέρεις, του λέει, ότι το νιουμόνια σχετίζεται με τους πνευμονές μας? Κατά τη στοιχεία του έλεγε ο άλλος, έχω πρόβλημα, έχω εγκεφαλίτιδα, έχω καρδιοπάθεια. Έλεγε διάφορες ελληνικές λέξεις, οι οποίες χρησιμοποιούνται ευρέως στην ιατρική, και έτσι είχαν τη βεβαιότητα ότι πριν πάει να σπουδάσει μηχανικός ηλεκτρονικών υπολογιστών, είχε σπουδάσει ιατρική, γι' αυτό και γνώριζε τόσο καλά όλες αυτές τις λέξεις και σε ποιο όργανο αναφέρονταν. Είναι ιδιαίτερη χαρά και είναι ιδιαίτερη τιμή και για το Υπουργείο Παιδείας και για εμένα να έχουμε τέτοιους εκλεκτούς προσκεκλημένους, οι οποίοι θα μιλήσουν για τη σημασία της αρχαίας ελληνικής γλώσσας. Για εμάς η αρχαία ελληνική γλώσσα είναι ένα ζωντανό βίωμα. Πολλές φορές λέω στους φοιτητές μου, πάρτε ένα κείμενο του Ομήρου, την Οδύσσεια, και εντοπίστε μου πόσες από τις λέξεις που βρίσκεται μέσα σε 5-10 γραμμές εξακολουθούμε να χρησιμοποιούμε και σήμερα. Το λέω αυτό γιατί πολλές φορές μπορεί να μην βγάζει νόημα στα νέα ελληνικά ένα κείμενο της Οδύσσειας ως έχει. Αλλά άμα δούμε τον μεγάλο αριθμό κοινών λέξεων που έχουμε στο διάβα αυτών των 2.500 ετών, είναι εντυπωσιακό. Κατά τη στοιχεία, η αρχαία ελληνική σε μια πιο απλή μορφή της είναι κάθε εβδομάδα κάτι που οι Έλληνες συναντούν μέσω των Ιερών Κειμένων, μέσω του Ευαγγελίου. Επομένως, όλα αυτά τα πράγματα δείχνουν τη στενή σχέση που έχουμε ως λαός με μια προηγούμενη μορφή της γλώσσας μας. Σήμερα έχουμε και ανθρώπους από το εξωτερικό οι οποίοι μιλούν για τη σημασία της αρχαίας ελληνικής. Με ιδιαίτερη χαρά χαιρετίζω το συγκεκριμένο γεγονός. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το όμορφο μήνυμα που μοιραστήκατε μαζί μας, κύριε Υπουργέ. Θα παραμείνετε μαζί μας λίγο κοντά μας ή πρέπει να αποχωρήσετε? Εμείς θα σας στέλναμε κοντά μας για λίγο ακόμα. Συνεχίζουμε με τον... Ευχαριστώ πολύ. Συνεχίζουμε με τον Γενικό Γραμματέα από Δήμο Ελληνισμού και Δημοσίας Διπλωματίας, τον καθηγητή, τον κύριο Γιάννη Χρυσουλάκη. Καλώς ορίσατε, κύριε Χρυσουλάκη. Καλώς σας βρίσκω. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι και εγώ στην παρέα σας σήμερα. Ευχαριστούμε. Τι πιστεύετε για το μέλλον και τη χρησιμότητα της αρχαίας ελληνικής γλώσσας, ειδικότερα στην Ομογένεια, που εσείς βρίσκεστε πολύ τακτικά κοντά τους? Καταρχήν, επιτρέψτε μου να σας ευχαριστήσω θερμά για την πρόσκληση και τη φιλοξενία και να ευχηθώ εξ αρχής κάθε επιτυχία σε αυτήν την εξαιρετικότατη πρωτοβουλία. Το θέμα της σημερινής εκδήλωσης με τον παρόντα και το δυνητικό μελλοντικό ρόλο των αρχαίων ελληνικών έρχεται και επανέρχεται στο δημόσιο διάλογο. Αποτελεί και απασχολεί επανειλημμένα
όχι μόνο ακαδημαϊκούς, την εκπαιδευτική κοινότητα, τις εκάστοτε πολιτικές ηγεσίες του Υπουργείου Παιδείας ή τους εν γέννη ελληνόγλωσσους, αλλά και ανθρώπους σε όλο τον κόσμο. Δεν σας κρύβω ότι το συγκεκριμένο ζήτημα με έχει απασχολήσει και σε προσωπικό επίπεδο. Και αυτό γιατί η διδασκαλία της αρχαίας ελληνικής με τη διατήρηση των κατατόπους εδρών κλασικών σπουδών σε ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα του εξωτερικού, καθώς και η διάδοση και διάσωση των δυνατοτήτων εκμάθησης και μελέτης της αρχαίας ελληνικής ανά τον κόσμο, αποτελεί παγίως πρωτεύον ζήτημα όσον αφορά τις πολιτικές για τον απόδημο ελληνισμό, αλλά πολύ περισσότερο αυτές για τη δημόσια διπλωματία. Τις περισσότερες φορές η σχετική συζήτηση διεξάγεται με όρους χρησιμότητας της αρχαίας ελληνικής, δηλαδή με όρους εργαλειακής αντίληψης και χρησιμοθυρίας, όπως υπαγορεύεται από την κυρίαρχη τάση της εποχής μας να επικεντρώνεται αιμονικά και να αποτιμά τα πάντα με κριτήριο κάθε είδους χρήσης, πρακτικές εφαρμογές και υλικές αποδόσεις. Υπό αυτό το πρίσμα, μια χρονοβόρα και επίπονη διαδικασία εκμάθησης μιας γλώσσας που δεν μιλιέται πλέον αυτούσια, φαντάζει ως περιττή πολυτέλεια ένας αχρίαστος αναχρονισμός ή μια ατελέσφορη παλινδρόμηση σε ένα μακρινό και ξεθοριασμένο παρελθόν. Από τους υπέρμαχους αυτής της έγκυσης προτάσσονται ως προσφορότερες και προτιμότερες επιλογές ή ενασχόληση με θετικές επιστήμες ή με άλλα γνωστικά αντικείμενα. Και το βασικό επιχείρημά τους είναι ότι παρέχουν δυνατότητες πρακτικής εφαρμογής και επίτευξης απτών, εμπράγματων και μετρήσιμων αποτελεσμάτων. Ωστόσο, διερωτώ με αν όντως ισχύει η άποψη ότι τα αρχαία ελληνικά δεν μας χρησιμεύουν πλέον, γιατί προκαλεί πάντα το ενδιαφέρον και το θαυμασμό κάθε ακροατηρίου ένας καλογραμμένος λόγος μέσα στον οποίο πλέκονται έντεχνα αποσπάσματα και αποφθέγματα αρχαίων κλασικών, ακόμη και όταν αυτά εκφέρονται αμετάφραστα. Γιατί καταφεύγουμε στον πλούτο των κειμένων της αρχαιοελληνικής γραμματείας, στις μορφές δόμησης του επιχειρήματος, στην αλληλουχία των συλλογισμών, στην ενδελέχεια της χρήσης των ενιών, για να ενισχύσουμε την πιστικότητα και το κύρος μιας εισήγησης, μιας επιστημονικής εργασίας ή μιας ομιλίας. Γιατί αντλούμε άραγε φράσεις, λεκτικά σχήματα, έννοιες από τον πακτολό της αρχαίας ελληνικής για να εξοραίσουμε το λόγο μας, να συνεπάρουμε τον συνομιλητή μας, να κατατροπώσουμε τον αντίπαλό μας σε μια διαλογική αναμέτρηση. Εάν ισχύει ότι η αρχαία ελληνική δεν χρησιμεύει πλέον, γιατί στρεφόμαστε στην ετυμολογία για να επιβεβαιώσουμε τη σωστή ορθογραφία ή την ακριβή σημασία μιας νεοελληνικής ή ακόμα μιας ξένης λέξης, ίσως γιατί η ορθή χρήση της γλώσσας της νεοελληνικής, όπως και κάθε γλώσσας, χρειάζεται τα όσα διδάσκει η εξοικείωση με το κειμενικό σύμπαν της αρχαίας ελληνικής. Δηλαδή την βαθιά επίγνωση της ετυμολογικής προέλευσης των λέξεων και του επιδέξιου χειρισμού του νοήματός τους, την ευαισθησία ως προς το ρυθμό και τη μουσικότητα του ρέοντος λόγου, την εύστοχη διαχείριση της ακριβούς και μεταφορικής σημασίας των λεξικών μονάδων, την αριστοτεχνική δόμηση του επιχειρήματος. Και δεν είναι τυχαίο ότι όταν απαντώνται όλα τα παραπάνω, αυτόματα ο εκάστοτε ομιλητής ή συντάκτης ενός κειμένου αποκτά στα μάτια του αποδέκτη τα χαρακτηριστικά της καλλιέπειας, της πειθούς, της ρητορικής δυνότητας, της βαθιάς καλλιέργειας και της εμπεδομένης γνώσης. Αγαπητοί φίλοι, ανήκω σε όσους θεωρούν τα αρχαία ελληνικά μια ζώσα γλώσσα και την ενασχόληση μαζί της ένα ατελεύτητο διανοητικό ταξίδι προς τη γνώση, την αλήθεια και την ομορφιά. Προς επίρρωση αυτής της πεποίθησης και αντί άλλου επιλόγου,
παραθέτω την υπέροχη βράση του ελληνολάτρη Ρωμαίου Αυτοκράτορα, φιλοσόφου Ανδριανού, όπως μας την μεταφέρει η μοναδική Μαργκερίτ Γιουρσενάρ στο βιβλίο της Ανδριανού «Απομνημονεύματα». Αγάπησα αυτήν τη γλώσσα για την εύρωστη πλαστικότητά της, για το πλούσιο λεξιλόγιό της, που η κάθε λέξη του πιστοποιεί την άμεση και τη διαφορετική επαφή της με τις αλήθειες. Και γιατί ό,τι έχει λεχθεί καλό από τον άνθρωπο έχει ως επιτοπλίστων λεχθεί σε αυτήν τη γλώσσα. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Χρυσουλάκη. Ήρθε λοιπόν η ώρα να γνωρίσουμε τους 5 βασικούς ομιλητές του συμποσίου μας για μια πολύ σύντομη ερώτηση πριν περάσουμε στις βασικές τους εισηγήσεις. Και να ξεκινήσουμε με εσάς, κυρία Ξανθάκη. Καλησπέρα σας. Εκτός από καθηγήτρια αρχαίων ελληνικών, είστε και η πρόεδρος της Τεχνικής Επιτροπής των Πιστοποιήσεων. Τι θα λέγατε να κηρύξετε την έναρξη της σημερινής μας συνάντησης? Ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Νικολοπούλου, και συγχαίρω και όλους τους παρόντες και τα μέλη της κυβερνήσεως για αυτήν την συμμετοχή, η οποία δηλώνει και το ενδιαφέρον βέβαια, το οποίο το περιμένουμε να το δούμε, το ενδιαφέρον έντονα και αποτελεσματικά για την ενίσχυση των αρχαίων ελληνικών και της αρχαίας ελληνικής φιλολογίας γενικότερα. Θα ήθελα λοιπόν να μου επιτρέψετε να κάνω έναν χαιρετισμό προς τους διακεκριμένους φιλοξενουμένους μας, διακεκριμένους ελληνιστές και αρχαιοελληνιστές στα αρχαία ελληνικά. Φίλτατοι της ημετέρας παιδείας μετέχοντες, έρωστε εν πάση και επαγαθώ, ως ευπαρέστητε εν ταύτη τη Εκκλησία επί το προαγωγήν των Έλληνα λόγων καθόλου και τα των εν πάση παιδεία διαλαμψάντων συγγράμματα. Συνελθόντες της λόγης ημών, δεικνύνε πειρασόμεθα την ουσίαν και την αξίαν του Έλληνος λόγου και των Ελλήνων γλώσσης, την ουσίαν και την αξίαν ως κτήμα εσαΐ, διαπάντα διδαχθέντα και ειδώτα ταύτην. Χάριτας οφείλω πάσιν ημίν, έρωστε παγαθώ. Καλησπέρα σας. Η σύναξή μας, αυτή η τόσο σημαντική σύναξή μας σήμερα συνεχίζεται. Θα ήθελα να πω μόνο 2 λόγια για την επιτυχή παρουσία της πιστοποίησης, για την οποία όλοι μοχθούμε και πιστεύουμε στα καλά αποτελέσματα. Ήδη έχει προχωρήσει το Α1, το Α2, βρισκόμαστε τώρα και προχωρούμε στο Β1 και ακάθεκτη πορευόμαστε προς το Β2 και ούτω καθεξής. Η αρχαία ελληνική γλώσσα είναι πλέον ένα δώρο προς όλους όσοι θέλουν να μυηθούν σε αυτήν. Και όπως φανερώνει και ο τίτλος, κυρίες και κύριοι, και ο τίτλος της σημερινής μας εδώ εκδήλωσης, όπως φανερώνει, το ενδιαφέρον είναι για όλους, και για τους Έλληνες και για τους ξένους. Και γιατί είναι για όλους? Γιατί βοηθάει, όπως ακούσαμε από εκλεκτούς προλαλήσαντες, βοηθάει στην καλύτερη κατανόηση της γλώσσας μας, της γλώσσας της νεοελληνικής, η οποία μην ξεχνάμε ότι αρχαία και νέα είναι μία γλώσσα, είναι η συνέχεια της αρχαίας μας γλώσσας, αλλά και των ευρωπαϊκών γλωσσών, των μητρικών γλωσσών, διότι έχει προσληφθεί η αρχαία ελληνική σε τεράστιο βαθμό στις σύγχρονες μεγάλες ευρωπαϊκές γλώσσες. Για όλους λοιπόν αυτούς τους λόγους μαθαίνουμε, διδασκόμεθα και πιστοποιούμε τα αρχαία ελληνικά. Κυρία Ξανθάκη, θα μου επιτρέψετε να πω ποιοι άλλοι είναι μαζί μας και θα τους ακούσουμε αμέσως τώρα. Είναι ο κύριος Λουίτζι Μιράλια, ιδρυτής και πρόεδρος της Accademia Vivarium Novum. C'è un problema con la camera, per favore. Ο κύριος Κριστόφ Ρίκο, μέλος του διδακτικού προσωπικού του Université de Strasbourg, καθηγητής αρχαίων ελληνικών στην École Biblique et Archéologique Française
de Jérusalem και πρίτανης του Policy Institute, ο κύριος Μάουρο Αγκόστο, καθηγητής κλασικής φιλολογίας στο Pontificia Università Lateranense, και ο κύριος Γκεράρντο Κουσμάν, καθηγητής αρχαίων ελληνικών στην Accademia Vivarium Novum. Buonasera, professore Μιράλια. Από τη Βίλα Φαλκονιέρη, λοιπόν, στη Ρώμη, ο ιδρυτής και διευθυντής της Ακαδημίας Vivarium Novum, ο καθηγητής μας, ο κύριος Λουίτζι Μιράλια. Κύριε καθηγητά, τι θεωρείτε ότι προσφέρει η διεθνής πιστοποίηση στους νέους ανθρώπους σήμερα? Okay. Well, language certification is a formidable tool for encouraging young people, and why not older people too, to study ancient Greek, because it provides an objective assessment of progress, and it is not limited to not noting the learning of morphology and syntax, as is often the case in schools and universities. Rather, with a broader and more comprehensive approach, those who pass this test can be sure of having acquired a solid command of vocabulary and phraseology, and of being able to understand texts graded from elementary level to the reading of complex passages and pages from authors of prose and poetry. The examination always includes a part of active language competence, which is indispensable for us to be able to really understand written texts. Asking a student to create, to speak, and to write in classical Greek is based on the conviction that only in this way will he be able to reproduce the structure, forms, and vocabulary of Greek on his own. Until he has reached this stage, his reading will be a process of searching for equivalent words in his own mother tongue. Such a process does not constitute reading competence worthy of the name. On the contrary, the practice suggested by the test for the certificate, that is going from ancient Greek to ancient Greek, aims to provide a reading competence in which the language is understood per se in its purest form of ancient Greek. Thank you so much. Μαζί μας είναι ο καθηγητής Κριστόφ Ρίκο από το Policy Institute της Ιερουσαλήμ. Κύριε καθηγητά, όλοι σας έχετε ένα ευρύ φάσμα μαθητών από διαφορετικές χώρες στον κόσμο. Εσείς όμως, ειδικότερα, μία μέθοδο έχετε με την οποία οι μαθητές μπορούν από την αρχή να μάθουν αρχαία ελληνικά, χωρίς να έχουν απολύτως καμία γνώση. Θεωρείτε βοηθητικό το να υπάρχει μια εξέταση σε πολύ αρχικό επίπεδο, όπως είναι το Α1, ώστε να ενθαρρύνει τους μαθητές να συνεχίσουν την εκμάθηση των ελληνικών? Thank you so much for your question. We do have a method that has proved efficient and has already been the subject of research and scholarly articles in different languages. We teach ancient Greek through full immersion, and we focus on the natural rhythm of language acquisition, which is inherent to any language. Thus, we start with the greetings. Then we switch to the imperatives and the deictics, and little by little, students manage to acquire the language and to express themselves in ancient Greek. It would certainly be encouraging for our students to have a certification exam of an A1 beginner's level once they have started learning Greek, in order to encourage them with their studies. Thank you so much. Συμφωνώ απολύτως, σας ευχαριστούμε πολύ. Και ο καθηγητής Μάουρο Αγκόστο είναι καθηγητής, όπως είπα και προηγουμένως, αρχαίων ελληνικών στο Pontifical Lateran University της Ρώμης και άριστος γνώσης των αρχαίων αλλά και των νέων ελληνικών. Κύριε Αγκόστο, ορισμένοι θεωρούν ότι τα αρχαία ελληνικά και τα λατινικά είναι νεκρές γλώσσες και αμφισβητούν τη χρησιμότητά τους. Εσάς, η άποψή σας ποια είναι? Καλημέρα πρώτα απ' όλα σε όλες και σε όλους. Ευχαριστώ πολύ για αυτή την ενδιαφέρουσα ερώτηση. Εν συντομία θα πω τα εξής. Νεκρή γλώσσα, γλωσσολογικά τι σημαίνει? Σημαίνει μια γλώσσα που δεν ανήκει πια σε καμία κοινότητα φυσικών ομιλητών και μαθαίνεται μόνο μέσω της μελέτης. Από αυτή την άποψη, αν το καλώς σκεφτούμε, ακόμα και η γλώσσα των μαθηματικών ή της επιστήμης
θεωρείται νεκρή γλώσσα, καθώς κανείς δεν μαθαίνει την ορολογία του στην αγκαλιά της μητέρας του. Αυτός ο ακριβής γλωτολογικός ορισμός όμως δεν υποδηλώνει σε καμία περίπτωση την αχρηστία των κλασικών γλωσσών. Επιπλέον, οι κλασικές γλώσσες διαβάζονται, μεταφράζονται, ομιλούνται σε τάξεις όλων των σχολείων σε όλο τον κόσμο από χιλιάδες μαθητές και μαθήτριες καθημερινά. Είναι λίγο δύσκολο να πει κανείς ότι είναι νεκρές γλώσσες. Τουλάχιστον όχι με την υποτιμητική έννοια που οι περισσότεροι καταλαβαίνουν με αυτό τον ορισμό. Αν θέλουμε κι εμείς με τις λέξεις νεκρές ή ζωντανές γλώσσες, θα μπορούσαμε να πούμε ότι όχι μόνο δεν είναι νεκρές γλώσσες, αλλά είναι αθάνατες. Εφόσον μας επιτρέπουν την επικοινωνία με τις μεγαλύτερες ιδιοφυΐες της ανθρώπινης ιστορίας των περασμένων χιλιετιών. Και ιδιοφυΐες των οποίων οι σκέψεις εξακολουθούν και σήμερα να είναι οι πυλώνες του ανθρώπινου πολιτισμού. Μιλώντας όμως σοβαρά, εγώ θα έλεγα ότι αυτές οι γλώσσες αντιπροσωπεύουν τον συνδετικό ιστό που δένει το παρόν με το παρελθόν, με τη στιβαρότητα με την οποία οι ρίζες του δέντρου κρατούν το δέντρο, ώστε να μην πέσει κάτω από το ίδιο του το βάρος. Θα μου επιτρέψετε να επενέσω, κύριε Αγκώστο, τα νεοελληνικά σας. Νομίζω θα ζήλευαν πάρα πολλοί νέοι Έλληνες τον τρόπο με τον οποίο μιλάτε τα ελληνικά. Εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Καλά, ευχαριστώ πολύ. Ο καθηγητής Γκεράρντο Γκουσμάν είναι καθηγητής αρχαίων ελληνικών στην Ακαδημία Vivarium Novum, αλλά η καταγωγή του είναι από το Μεξικό. Κύριε Γκουσμάν, διδάσκονται αρχαία ελληνικά στα σχολεία στο Μεξικό. Τι αγαπήσατε σε αυτή την τόσο δύσκολη γλώσσα που σας έκανε να τη τελειοποιήσετε μάλιστα και να τη διδάσκετε? Well, in my own country, there are many who study the classical languages, some at the universities, longing to read the prose and poetry that are full of human feelings, historical events, philosophical ideas. They are still working on reflection. Others at high school in order to know the beautiful foundation of Western disciplines such as law, psychology, the dramatic arts, philosophy, and many others. I was personally urged to study ancient Greek by the inexhaustible variety of subjects that it offers, since the words spoken by the ancients still have strength, validity, and are of great utility to fend off all the current evils by which we are currently afflicted. Still, many pleasant things are to be found in Greek literature that can easily enchant anyone. Moreover, its important contents are able to sow in our souls the desire to studying and knowing more, not only the ancients, but also those who dedicate themselves to same subjects, separated by time and located in different parts of the world. Thank you very much. Μαζί μας βρίσκονται και διακεκριμένοι καθηγητές, εξειδικευμένοι και εκείνοι στις κλασικές γλώσσες, που αποτελούν μια ξεχωριστή ομάδα ειδικών σήμερα. Έτσι, καλωσορίζω τον κύριο Χαραλαμπάκη, τον κύριο Μπουσάρ από το Μοντρεάλ, τον κύριο Κοντέχ που διδάσκει στη Σκωτία, όμως τώρα είναι κοντά μας από την Βαρκελόνη, τον κύριο Μόρχαους από τη Βοστόνη και την κυρία Τάιχμαν από το Βερολίνο. Μαζί λοιπόν θα τα πούμε σε λίγο, αφού προηγουμένως ζητήσω από τον κύριο Μολφέτα. Εσείς έχετε συμμετάσχει ενεργά, κύριε Μολφέτα, στη δημιουργία των πιστοποιήσεων από την αρχή και τώρα παρακολουθείτε την πορεία τους. Θα θέλατε, σας παρακαλώ, να μας πείτε λίγα λόγια για το πώς πάμε και τι μέλη γενέστε. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους όσους συμμετέχουν σήμερα και ακούν την ομιλία μας και πάνω απ' όλα όλους τους διακεκριμένους ομιλητές που είναι πραγματικά εντυπωσιακό από πόσα μέρη του κόσμου συμμετέχουν σήμερα. Καταρχήν, εγώ θέλοντας έτσι λίγο να δικαιολογήσω τον εαυτό μου, δεν είμαι σε καμία των περιπτώσεων ειδικός των αρχαίων ελληνικών. Έμαθα μόνο σαν μαθητής και ίσως αυτό μου δίνει έτσι έναν άξονα της χρησιμότητας της πιστοποίησης, όπως θα προσπαθήσω να σας πω. Κύριε Νικολοπούλου, θα μοιραστώ την οθόνη μου, αν δεν σας... Βεβαίως, περιμένουμε με χαρά. Ωραία. Λοιπόν,
Καταρχήν να πούμε δύο λόγια για εμάς σαν PeopleCert, σαν LanguageCert. Εμείς είμαστε ένας φορέας που διεξάγει εξετάσεις, εκατομμύρια εξετάσεις σε πάνω από 200 χώρες, χρησιμοποιώντας καινοτόμα συστήματα και για τη διεξαγωγή και για την εξυπηρέτηση των υποψηφίων, τηρώντας πάντα τις διαδικασίες ασφάλειας. Είμαστε ένας οργανισμός που προσφέρουμε πιστοποίηση γλωσσομάθειας, αναγνωρισμένες στην Αγγλία από τον Ofqual, πάντα σύμφωνα με την κατάσταση του κοινού ευρωπαϊκού πλαισίου για τις γλώσσες του CFR, και διεξάγονται για πάρα πολλούς σκοπούς. Τα αγγλικά μας, ας πούμε, για παράδειγμα, είναι μια εξέταση αγγλικών που μπορεί να την χρησιμοποιήσει κάποιος για σπουδές και για διαμονή στο Ηνωμένο Βασίλειο. Όπως σας είπα, οι εξετάσεις διεξάγονται σε 200 χώρες και αναγνωρίζονται από δεκάδες οργανισμούς και κυβερνήσεις σε δεκάδες χώρες. Η πιστοποίηση μας είναι κατά κύριο λόγο ιστορικά στην αγγλική γλώσσα, αλλά δεν είναι μόνο στην αγγλική γλώσσα. Έχουμε πιστοποίησεις στα ισπανικά και τώρα τελευταίως έχουμε και πιστοποίηση στα αρχαία ελληνικά. Ποια είναι η φιλοσοφία μας γύρω από την πιστοποίηση των αρχαίων ελληνικών? Εγώ ως Έλλην φυσικά θεωρώ ότι η αρχαία ελληνική γραμματεία, η αρχαία ελληνική γλώσσα είναι ένα μέρος της δικής μας κληρονομιάς. Σίγουρα όμως, όπως είπαν και οι ίδιοι ομιλητές μας, είναι ένα μέρος της παγκόσμιας κληρονομιάς. Είναι μέρος των επιστημών, των φιλοσοφών, της φιλοσοφίας, της λογοτεχνίας, σε όλη την ιστορία. Έχουν επηρεάσει όλες οι μεγαλύτερο μέρος του δυτικού πολιτισμού. Είναι μια βάση για πολλές άλλες γλώσσες. Είναι σε χρήση, όπως είπαν ήδη οι ομιλητές, σε επιστημονική, φιλοσοφική και πολιτική ορολογία. Χρησιμοποιούνται σε πάρα πολλά ακαδημαϊκά πεδία και αποτελούν και ένα υποχρεωτικό αντικείμενο σε διάφορους κλάδους σπουδών. Έρχεται το ερώτημα όμως τώρα αυτή τη στιγμή, τι κάνουμε με το κομμάτι της πιστοποίησης? Είναι λοιπόν η πιστοποίηση της LanguageCert, της PeopleCert, μια μοναδική πιστοποίηση για τα αρχαία ελληνικά, για αυτούς που επιθυμούν να συνδυάσουν τις αξίες της κλασικής αρχαιότητας, αλλά να δούνε ποια είναι η χρησιμότητά τους στο μέλλον. Αναφέρουμε αυτή τη στιγμή ότι η πιστοποίηση απευθύνεται σε όσους θέλουν να μάθουν αρχαία ελληνικά και θέλουν να την πιστοποιήσουν τη γνώση τους, οι οποίοι μπορεί να είναι μελετητές, μπορεί να είναι μαθητές, μπορεί να είναι σπουδαστές ή και επαγγελματίες. Και φυσικά απευθύνεται στο να υποστηρίξει τα πανεπιστήμια και τα σχολεία, έχοντας μερικά από αυτά σήμερα μαζί μας. Αυτό που εγώ όμως βρήκα πολύ ενδιαφέρον, έτσι, όταν προσπαθούσαμε να καταλάβουμε ποιοι θα χρησιμοποιήσουν αυτή την πιστοποίηση, μίλησα με ένα από τα πρώτα σχολεία που συμμετείχαν σε αυτές τις εξετάσεις. Και αυτό που μου είπε εμένα είναι ότι αυτό το οποίο αυτός βρίσκει ενδιαφέρον είναι ότι είναι ένας πρακτικός τρόπος να πάρει κάποιος ένα επίπεδο γνώσης, ξεφεύγοντας από τον κλασικό τρόπο που μπορεί να μαθαίνει, παραδείγματος χάρη στην Ελλάδα, τη γραμματική ή το λεξιλόγιο. Προσπαθεί λοιπόν να αποκτήσει, παίρνοντας αυτή την πιστοποίηση, ας το πούμε, μια ενθάρρυνση και μια επιβράβευση για αυτό το οποίο καταφέρνει, όχι με μια κλασικού τύπου χρήση, αλλά με μια πιο μοντέρνα, ενθαρρυντική κατά κάποιο τρόπο απόκτηση πιστοποιητικού. Τολμώ να πω αυτό που είπαν οι προηγούμενοι ομιλητές της. Προφανώς δεν χρησιμοποιούνται τα αρχαία ελληνικά για να μιλήσουμε σε κάποιον, αν και σήμερα μας το αποδεικνύουν λάθος. Όμως το να νιώθει κάποιος την εμπιστοσύνη να το κάνει είναι πολύ σημαντικό. Λίγα νούμερα που εγώ τα θεωρώ πάρα πολύ σημαντικά. Ήδη μέσα σε λίγο παραπάνω από 6 μήνες έχουν πάρει ήδη 350 άνθρωποι πιστοποιητικό κλασικών ελληνικών. Είναι από 13 χώρες οι οποίες συμπεριλαμβάνουν τις Ηνωμένες Πολιτείες, το Βέλγιο, την Κίνα, την Ουρουγουάη, την Αγγλία, την Ισπανία, την Ελβετία, την Αυστραλία, την Ιταλία και φυσικά την Ελλάδα και την Κύπρο. Και ήδη άλλοι 500 άνθρωποι έχουν προγραμματίσει τις εξετάσεις τους. Αυτά τα πιστοποιητικά, όπως ξέρουμε, ξεκινήσανε από το Α1 και το Α2 και θα σας πω και δύο λόγια, αλλά τώρα έχουν επεκταθεί και στο Β1 του κοινού ευρωπαϊκού πλαισίου. Το πιστοποιητικό λοιπόν LanguageCert αξιολογεί δύο δεξιότητες. Τη δεξιότητα κατανόησης, δηλαδή την ανάγνωση ενός κειμένου και την δυνατότητα του υποψηφίου να συλλέξει και να κατανοήσει κάποιες πληροφορίες, αλλά και τη δεξιότητα της χρήσης της γλώσσας, δηλαδή τη γνώση κάποιων ανάλογα το επίπεδο γραμματικών και συντακτικών δεδομένων.
και χωρίζεται σε τρία επίπεδα, το Α1, το Α2 και τώρα και το Β1, τα οποία απευθύνονται, για να το πούμε διαφορετικά, σε τρία διαφορετικά επίπεδα ανθρώπων. Το μεν πρώτο είναι ιδανικό για τους απολύτως αρχαρίους. Δεν θα σας κρύψω ότι εμείς που είμαστε μιλάμε τα νέα ελληνικά, μας είναι πολύ οικείο αυτό το πιστοποιητικό. Το Α2 είναι για αυτούς που απευθύνονται σε ένα πιο βασικό επίπεδο και πηγαίνοντας σιγά σιγά στο Β1, μιλάμε για υποψηφίους που όντως αρχίζουν να έχουν μια πιο σύνθετη χρήση της γλώσσας. Και όπως είπε η κυρία Ξανθάκη, που είναι η πρόεδρος της Τεχνικής Επιτροπής, εμείς θα προσπαθήσουμε και θα δουλέψουμε στο να επεκτείνουμε αυτή τη χρήση και στα υπόλοιπα επίπεδα. Οι εξετάσεις αυτές μπορούν να διατεθούν και έντυπα και computer-based σε έναν υπολογιστή, και οι περισσότεροι των υποψηφίων παίρνουν αυτές τις εξετάσεις με online επιτήρηση. Δηλαδή μπαίνουν στο site μας, δίνουν την εξέταση και γράφονται για την εξέταση και συμμετέχουν στη διαδικασία με μια απομακρυσμένη επιτήρηση, δηλαδή μια επιτήρηση που γίνεται από τον επιτηρητή μέσω του υπολογιστή. Η εξέταση είναι 60, 80 και 100 λεπτά ανάλογα το επίπεδο και είναι κοινή σαν δομή. Το πρώτο επίπεδο έχει 4 μέρη με 40 ερωτήσεις, το δεύτερο επίπεδο 4 μέρη με 40 ερωτήσεις και το τρίτο επίπεδο 5 μέρη με πάλι 40 ερωτήσεις. Και η εξέταση σαν δομή έχει πράγματα τα οποία μπορεί να φανταστεί κανένας που είναι σε μια multiple choice ερώτηση, δηλαδή αντιστοίχηση με εικόνες, ερωτήσεις σωστού λάθους, ερωτήσεις πολλαπλής επιλογής, κλασικές multiple choice, αλλά και αντικατάσταση. Και έχει και κάποιες ερωτήσεις που μπορεί κάποιος να συμμετέχει και να γράψει κάποια κειμενάκια. Η βαθμολογία είναι σε 3 επίπεδα, από ανεπαρκή, σε καλός, λίαν καλός και άριστα στα ανώτερα επίπεδα. Και αυτά που βλέπετε στην οθόνη σας είναι τα ονόματα των πιστοποιητικών. Άμεσα οι υποψήφοι με το που συμμετέχουν στην εξέταση παίρνουν τα αποτελέσματά τους. Τα αποτελέσματα πρέπει να περάσουν μια διαδικασία ποιοτικού ελέγχου για να εγκριθούν και να βγουν τα πιστοποιητικά, αλλά κατευθείαν ο υποψήφιος έχει το επίπεδό του. Και με το που ολοκληρωθεί επισήμως η εξέταση, εντός 2 εργάσιμων ημερών, παίρνει και το statement result, δηλαδή την αναλυτική τους βαθμολογία, όσο και το ηλεκτρονικό πιστοποιητικό. Και εκτός αυτών θα πάρει και ένα έντυπο πιστοποιητικό και ένα digital badge για να μπορέσει να το ανεβάσει στα κοινωνικά δίκτυα ή όπου αλλού επιθυμεί. Για την υποστήριξη των καθηγητών και των υποψηφίων, εμείς έχουμε δείγματα των εξετάσεων καθώς και δείγματα της εξέτασης στο site μας, από το οποίο μπορεί να επισκεφτούν οι υποψήφοι και να το δουν. Και τελειώνοντας, κύριε Νικολακοπούλη, ήθελα να πω ότι όλοι οι συμμετέχοντες σήμερα στην εξέταση, μιλώντας με την ομάδα που τη διεξάγει την εξέταση, μπορεί να διεκδικήσει μια δωρεάν πιστοποίηση όποτε επιθυμεί, καθώς αυτό είναι μέρος της προσφοράς της δικής μας. Και ήθελα να ευχαριστήσω όλους για τη συμμετοχή και να ευχηθώ καλή συνέχεια στη συνέχεια της εκδήλωσης. Αυτά που μας είπε ο Μάριος είναι πολύ σημαντικά, γιατί μας δείχνουν το διεθνές ενδιαφέρον, όχι μόνο στη γλώσσα, αλλά και στην προσπάθεια εξυγχρονισμού της διαδικασίας των εξετάσεων. Ξέρετε, το ενδιαφέρον της PeopleCert στα αρχαία ελληνικά δεν είναι ένα πυροτέχνημα και δεν είναι κάτι το εφήμερο. Η προσπάθεια αυτή ξεκίνησε πριν από 2-2,5 χρόνια περίπου και συνεχίζεται. Και είμαστε ακόμη μόλις στην αρχή. Έχετε την προσωπική μου δέσμευση ότι όλο το βάρος, το ειδικό βάρος της PeopleCert, που είναι ένας από τους πολύ μεγαλύτερους φορείς πιστοποίησης παγκοσμίως, ίσως πρώτους 3 είμαστε, θα πέσει στη βοήθεια, ούτως ώστε και τα αρχαία ελληνικά να πάρουν πολύ μεγαλύτερη διάσταση για τις πιστοποιήσεις. Γιατί ξέρετε, ένα από τα καλά της πιστοποίησης είναι ότι βοηθάει και να μετρηθούμε. Γιατί αυτή τη στιγμή δεν έχουμε μετρηθεί πόσοι είναι αυτοί που μαθαίνουν αρχαία ελληνικά παγκοσμίως. Πιστεύω σε μερικά χρόνια θα μιλάμε για εκατοντάδες χιλιάδες και τα νούμερα θα μας εκπλήξουν όλους ευχάριστα. Τώρα, εδώ και πολλά χρόνια γνωρίζουμε ότι οι εξετάσεις στις κλασικές γλώσσες, στα αρχαία και στα λατινικά, είναι πολύ δύσκολες για τους μαθητές. Οι μαθητές που τις διδάσκονται θα πρέπει να έχουν πληθώρα γνώσεων και σε ό,τι αφορά το λεξιλόγιο και σε ό,τι αφορά στη γραμματική.
Και πολλοί εξ αυτών αποτυγχάνουν ή παίρνουν πολύ χαμηλούς βαθμούς, με αποτέλεσμα αυτό να τους αποτρέπει από την περαιτέρω μελέτη αφού τελειώσει το σχολείο. Το είδαμε εξάλλου αυτό και στην έρευνα που είχαμε κάνει πριν από 6-7 μήνες. Αυτό είναι κάτι που έχει απασχολήσει πολύ τους καθηγητές των κλασικών γλωσσών διεθνώς και προσπαθούν να βρουν ή έχουν ήδη ξεκινήσει να εισάγουν νέες μεθόδους δασκαλίας, ακριβώς για να δελεάσουν τους μαθητές και να τους κάνουν να αγαπήσουν αυτές τις σπουδαίες πραγματικά γλώσσες. Εδώ λοιπόν οι εξετάσεις των αρχαίων ελληνικών της LanguageSearch έρχονται να κουμπώσουν με όλη αυτή την προσπάθεια εξυγχρονισμού και διευκόλυνσης ως προς τη διαδικασία. Προσέξτε όμως, λέω διευκόλυνσης, όχι απλοποίησης. Μέρος της μαγείας της διδασκαλίας των κλασικών σπουδών, των κλασικών γλωσσών, είναι και ο πλούτος γνώσεων που προσφέρουν. Δίνοντας την ευκαιρία πολλαπλών επιπέδων, μπορούν όλοι πια, ήδη από τον πρώτο χρόνο διδασκαλίας τους, να δώσουν τις πρώτες εξετάσεις. Α1. Οι εξετάσεις ξεκίνησαν πέρσι και ξέρετε, είχαμε και μια πολύ μεγάλη διεθνή επιτυχία. Δημοσιεύτηκαν οι εξετάσεις στο Journal of Classics Teaching από τον εκδοτικό οίκο Cambridge University Press, που όπως ξέρετε το να δημοσιευτεί κάτι στο Journal του Cambridge είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε κάτι το οποίο είναι απολύτως τεκμηριωμένο και παράλληλα είναι ένα αξιόλογο εγχείρημα που τη χάνει ευρείας και πολύ σημαντικής αποδοχής. Και είμαστε πολύ περήφανοι γι' αυτό. Ναι, βεβαίως κύριε Νικολαίδη. Νομίζω αυτό το άρθρο μπορούμε να το μοιραστούμε μαζί σας αν θέλετε αργότερα και τώρα δεν ξέρω το support team μας εδώ αν μπορεί να μας το δείξει. Όπως ακούσαμε από τον κύριο Μολφέτα, το κοινό μας σήμερα μπορεί να ξεκινήσει να δίνει εξετάσεις όποτε θέλει, από όπου θέλει. Άρα, όσοι μας βλέπετε, μπορείτε να επικοινωνήσετε με τη LanguageSearch αμέσως μετά το τέλος του συνεδρίου και να ζητήσετε τον δωρεάν κωδικό σας. Αν είστε καθηγητής ή δάσκαλος των αρχαίων ελληνικών, μπορείτε να ζητήσετε και για τους μαθητές σας. Σας ευχαριστούμε πολύ κύριε Νικολαίδη. Και ένα μεγάλο ευχαριστώ. Αυτό είναι τεκμηρίωση, όλη αυτή η τεκμηρίωση από το Journal του Cambridge είναι και η απόδειξη της εξαιρετικής δουλειάς που έχει κάνει η ομάδα υπό την κυρία Ξανθάκη, που είναι άξιοι συγχαρητηρίων. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ. Κυρία Ξανθάκη, διδάσκετε αρχαία ελληνικά εδώ και πολλά χρόνια. Η εμπειρία σας λοιπόν είναι πολύτιμη. Όμως μιλάτε και άλλες ξένες γλώσσες, θα τις έλεγα ξένες, τα αρχαία δεν είναι ξένοι για μας, και ταξιδεύετε πολύ στο εξωτερικό. Από την εμπειρία σας λοιπόν, για πείτε μας, τι προσφέρει η ελληνική γλώσσα στην εκμάθηση των ξένων γλωσσών και γιατί στο εξωτερικό και κυρίως στην Ευρώπη επιμένουν επί τόσους αιώνες στη διδασκαλία των αρχαίων ελληνικών. Κάτι θα υπάρχει. Ευχαριστώ για την ερώτηση κυρία Νικολοπούλου. Πράγματι κάτι υπάρχει. Υπάρχει η σαφής διαπίστωση, η πεποίθηση όλων των ξένων πολιτών ότι τα αρχαία ελληνικά βοηθούν στην καλύτερη κατανόηση της δικής τους γλώσσας. Κάτι βέβαια που ισχύει και για μας τους Έλληνες. Κατανοούν καλύτερα την αγγλική, τη γαλλική, τη γερμανική, τις σύγχρονες ευρωπαϊκές γλώσσες, διότι ξέρουν αρχαία ελληνικά. Θα ήθελα να πω δύο λόγια για αυτό το τόσο σημαντικό κεφάλαιο της πρόσληψης της αρχαίας ελληνικής και θα έλεγα γενικότερα της ελληνικής, γιατί τονίζω ότι μία είναι η αρχαία και η νέα, μία είναι η ελληνική μας γλώσσα, η οποία είναι ενιαία, μόνη και αδιέρετη. Επομένως μπορούμε να λέμε και της ελληνικής γλώσσας, η πρόσληψη ελληνικής γλώσσας στις σύγχρονες ευρωπαϊκές γλώσσες. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η ελληνική γλώσσα και λογοτεχνία συνιστούν την ουσιαστικότερη συμβολή του ελληνικού πολιτισμού στον παγκόσμιο πολιτισμό, στην παγκόσμια σκέψη, στο σύγχρονο κόσμο. Η γλώσσα που μας έδωσαν ελληνική χαρακτηρίζεται από τη λογική συνοχή, από την
ευρυθμία, από τον ορθολογισμό και την αισθητική, δηλαδή από την ορθοέπεια και την καλλιέπεια, την ομορφιά του λόγου. Η ελληνική προσφέρει πολυδιάστατο τρόπο επικοινωνίας, ο οποίος καθιέρωσε θεμελιώδη λογοτεχνικά είδη και επίσης πρόβαλε σε όλο τον κόσμο μοναδικές αξίες και ιδέες ηθικού, πολιτικού και κοινωνικού περιεχομένου. Προσέφερε τις αξίες και τις ιδέες της αυτοκυριαρχίας, της φρόνησης, της σοφροσύνης, της αυτογνωσίας, το μηδέν άγαν, το γνώθις αυτών, την αίσθηση της πολιτικής και της κοινωνικής δικαιοσύνης, δηλαδή τα πολιτικά και προσωπικά και ατομικά δικαιώματα του ανθρώπου, την τήρηση των δημοκρατικών θεσμών, την τήρηση του νόμου, όλα αυτά τα προσέφερε. Με μία έννοια, όλα τα δημοκρατικά ιδεώδη, μπορούμε να πούμε, προσέφερε η ελληνική μας γλώσσα στον παγκόσμιο πολιτισμό. Η πρόσληψη ιδεών και αξιών, λοιπόν, είναι, κυρίες και κύριοι, μία όψη αυτής της τόσο σημαντικής προσφοράς της ελληνικής γλώσσας στον παγκόσμιο πολιτισμό και στην παγκόσμια σκέψη. Η δεύτερη είναι η προσφορά της γλώσσας αυτής καθεαυτής. Έχουν προσληφθεί αυτούσιες λέξεις στις σύγχρονες ευρωπαϊκές γλώσσες και θα εστιάσω μόνον στην αγγλική και την γαλλική, αλλά το ίδιο ισχύει, όπως προείπα, και στις μεγάλες σύγχρονες και τόσο δεδομένες ευρωπαϊκές γλώσσες. Ας θυμηθούμε μόνο την ομιλία του πρώην του αείμνηστου σήμερα Πρωθυπουργού, του Ξενοφόντο Ζολότα, στα Ηνωμένα Έθνη, που χρησιμοποίησε ένα λόγο ολόκληρο χρησιμοποιώντας λέξεις αυτούσιες είτε σε παράγωγα και σύνθετα, βέβαια, από την ελληνική μας γλώσσα. Επομένως είναι πλήστες όλες, λίγες θα αναφέρω μόνο. Μέσω της λατινικής η ελληνική μας γλώσσα διαδόθηκε στις σύγχρονες ευρωπαϊκές γλώσσες. Όπως έχει παρατηρήσει ο μέγιστος των συγχρόνων γλωσσολόγων, ο Φρανθίσκο Ροδρίγες Αδράδος, μέχρι το 16ο αιώνα μέσω της λατινικής προσελήφθη η ελληνική στις άλλες ευρωπαϊκές γλώσσες. Μετά το 16ο αιώνα όμως αυτοτελώς προσελήφθη μέσω και της ελληνικής και μόνον αυτοτελώς και όχι χωρίς την μεσολάβηση της λατινικής. Επομένως θα αναφέρω 2-3 παραδείγματα. Λέμε παραδείγματος χάρη βο, έτσι, είναι βο, βοή, βόκο στα λατινικά, μέσω των λατινικών πάντα. Voice, voix, voce. Λέμε γουβέρνο, λέμε κυβερνό, γουβέρνο, govern ή gouverner. Επίσης λέμε το βάντο. Εδώ θα προσέξουμε, σε αυτό το παράδειγμα που θα σας φέρω, ότι δεν έχουμε αυτούσια πρόσληψη της ελληνικής λέξης, αλλά έχουμε ένα παράγωγο και σύνθετο. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί δείχνει την τεράστια, το εύρος της πρόσληψης της ελληνικής μας γλώσσας. Παραδείγματος χάρη λέμε βένο, βάντο, quo vadis domine. Venir στα γαλλικά, αλλά στα αγγλικά convention. Είναι λοιπόν το παράγωγο, το σύνθετο, και έχουμε πάρα πολλές τέτοιες λέξεις για να δείξουμε τον πλούτο και την μεγάλη εμβέλεια και το εύρος της πρόσληψης της ελληνικής στις σύγχρονες μεγάλες ευρωπαϊκές γλώσσες. Θα πρέπει λοιπόν να τονιστεί ότι η οικουμενική διάσταση της ελληνικής μας γλώσσας φαίνεται ιδιαίτερα στην επιστήμη και στην τεχνολογία. Σύμφωνα με μία πρόσφατη πολύ έγκυρη μελέτη που έχει γίνει από έναν Έλληνα, τον κύριο Κωνσταντινίδη, με θέμα οικουμενικότητα της ελληνικής γλώσσας, έχει αποδειχθεί ότι 200 περίπου 34.000 λέξεις, όροι
των θετικών επιστημών και της τεχνολογίας έχουν ενσωματωθεί και υιοθετηθεί και προσληφθεί στις σύγχρονες μεγάλες ευρωπαϊκές γλώσσες. Παραδείγματος χάρη στην ιατρική, για την οποία τόσο μιλούμε τώρα λόγω των λιώσεων που μας ταλαιπωρούν, 54% της ορολογίας, της διεθνούς ορολογίας των ιατρικών επιστημών έχει προσληφθεί από την ελληνική μας γλώσσα. Στην βοτανική 60%, στην τεχνολογία 55% του συνόλου, να μην σας κουράσω με άλλα πολλά. Επομένως, και κάνει μια παρατήρηση που είναι πάρα πολύ ενδεικτική της σημασίας και του τρόπου με τον οποίο προσλαμβάνεται η ελληνική στις σύγχρονες γλώσσες. Παραδείγματος χάρη, όταν προσληφθεί μια λέξη από την καθομιλουμένη, λέμε στα αγγλικά παραδείγματος χάρη σεισμός earthquake. Εντάξει. Όταν μπει όμως η λέξη earthquake στο χώρο της επιστήμης, θα πούμε seismology, θα πούμε seismography, θα πάρουμε δηλαδή τη λέξη σεισμός και θα την μεταφέρουμε στην αγγλική ή στην γαλλική. Επομένως είναι ενδεικτικό της τεράστιας αυτής εμβέλειας και της σημασίας. Κάτι που θέλω να τονίσω και το τονίζω πάντοτε όταν μιλάω για τη σημασία των αρχαίων ελληνικών, είναι η τεράστια πρόσληψη των αφηρημένων ενιών, κυρίες και κύριοι. Των αφηρημένων ενιών που καθιστούν μια γλώσσα πιο πλούσια, την νοηματοδοτούν περισσότερο, της δίνουν αξία μεγαλύτερη και μεγαλύτερο κύρος οι αφηρημένες έννοιες. Πάρα πολλές λοιπόν λέξεις, αφηρημένες έννοιες της ελληνικής έχουν προσληφθεί στις μεγάλες σύγχρονες ευρωπαϊκές γλώσσες. Παραδείγματος χάρη, ανάλυσης, σύνθεσης, φαινόμενων, θεωρία, theory, συλλογισμός, κρίση, θέατρο, τραγωδία, κωμωδία, δημοκρατία, δεσποτισμός, despotism, μην τα λέμε αγγλικά, τα ξέρουμε όλοι, είναι ολόιδια. Δεσποτισμός, τυραννία και άλλα πολλά, να μην σας κουράσω. Πλήθος, όνου και έστι αριθμός όλων αυτών των αφηρημένων λέξεων, που αν τις αφαιρέσω με αυτές τις προσληφθήσεις αφηρημένες λέξεις από τις μεγάλες σύγχρονες ευρωπαϊκές γλώσσες, θα γίνουν πολύ φτωχότερες και θα δυσχερανθεί πάρα πολύ η επικοινωνία μεταξύ των πολιτών των μεγάλων αυτών ευρωπαϊκών κρατών. Επομένως, η ελληνική μας γλώσσα έδωσε αυτήν την αυτό το τεράστιο δωρεά, αυτό το δώρο στις σύγχρονες ευρωπαϊκές γλώσσες, και παρακαλώ πολύ να μην θεωρηθώ σοβινίστρια με αυτά τα οποία λέω σήμερα. Είναι νομίζω κάτι το οποίο ενδεχόμαστε όλοι εδώ οι παρόντες. Επομένως, είναι κύριες αιτίες, και τελειώνω με αυτό. Θα ήθελα να τονίσω, κυρία Νικολοπούλου, τις κύριες αιτίες, γιατί πρέπει να δούμε όχι μόνο ποια είναι η πρόσληψη, αλλά και ποιες είναι οι αιτίες της πρόσληψης αυτής της ελληνικής γλώσσας. Πρώτον είναι ο πλούτος της ελληνικής γλώσσας. Ένα περίφημο λεξικό της μάλλον αγγλοαμερικανικό του Merriam-Webster λέγεται ότι οι Έλληνες έχουν εφεύρει, έχουν επινοήσει για οποιαδήποτε έννοια και μία λέξη. Ο μεγάλος γλωσσολόγος, ο Ανδράδος προανέφερε, έχει πει ότι όλες οι σύγχρονες μεγάλες γλώσσες, ευρωπαϊκές γλώσσες, είναι κρυπτοελληνικές. Κρύβουν μέσα τους την ελληνική. Επομένως είναι ο πλούτος της ελληνικής, πρώτο, το ευρύ λεξιλόγιο της ελληνικής, η κύρια αιτία. Η δεύτερη αιτία είναι η πλαστικότητα, η ευκαμψία της ελληνικής γλώσσας, η οποία βοηθάει να δημιουργούνται και νέες λέξεις, δηλαδή όπως είπα παράγωγα, σύνθετα, όλα αυτά. Η ευκαμψία και η πλαστικότητα. Και τέλος είναι η εφωνία και η ευρυθμία, η ωραία σύζευξη φωνιέντων και συμφώνων. Όλα αυτά καθιστούν, όλα αυτά καθιερώνουν όλες αυτές οι αιτίες. Τελειώνω λοιπόν, αυτή είναι η οικουμενικότητα, και δεν πρέπει να μιλάμε για νεκρή γλώσσα, είναι ζωντανή όπως προείπαν οι συνάδελφοι, ζωντανή και οικουμενική, γιατί ενυπάρχει σε όλες τις ομιλούμενες γλώσσες του κόσμου. Σας ευχαριστώ και εγώ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πολύ. Μάθαμε και πάρα πολύ ωραίες λέξεις μαζί σας πάλι. Εμπλουτίζουμε την γλώσσα μας. Κύριε Νικολαίδη, είχατε ποτέ σκεφτεί αυτή την πολύπλευρη τελικά διάσταση στη γλώσσα μας?
Η αλήθεια είναι ότι όσο πιο πολύ προχωράμε με τις εξετάσεις των πιστοποιήσεων, τόσο πιο πολλά μαθαίνω και εγώ ίδιος. Και βέβαια, σε σχέση με αυτά που είπε πριν η κυρία Ξαρθάκη, είναι χαρακτηριστικό που προγραμματιστής ο Χονγκ Κονγκ, όπως είπε και ο κύριος Υπουργός, ήταν γιατρός. Όταν το 55% των λέξεων της ιατρικής είναι από τα ελληνικά, πώς να μην είσαι γιατρός όταν ξέρεις τα ελληνικά. Και βέβαια οι πληροφορίες που ακούσαμε είναι πάνω κάτω γνωστές στο εξωτερικό. Εδώ και αιώνες διδάσκουν τα παιδιά τις κλασικές γλώσσες στα σχολεία για αυτόν ακριβώς το λόγο. Μου είχε κάνει εντύπωση από την προηγούμενη συνέβρεσή μας ότι μόνο στην Ιταλία 120.000 παιδιά, 120.000 παιδιά στα κλασικά λύκεια διδάσκονται ελληνικά. Και είναι κάτι βέβαια το οποίο δεν το πολύ σκεπτόμαστε. Όταν όμως βγαίνει ο Elon Musk και τουιτάρει Πλάτωνα στα αρχαία ελληνικά, όταν ακούω τον αστροφυσικό Μίτσιο Κακού να προτρέπει τους μαθητές του να διαβάσουν τον Αριστοτέλη, όταν ο ιστορικός Γιουβάλ Χαράρι λέει σε όλες σχεδόν τις ομιλίες του ότι τα παιδιά πρέπει να σπουδάζουν φιλοσοφία για να αντιμετωπίσουν τις προκλήσεις τεχνολογίας, εκεί πραγματικά νιώθω ενθουσιασμένος με τις δυνατότητες που έχει αυτή η πραγματικά πανέξυπνη γλώσσα μας. Και κατά κάποιο τρόπο αισθάνομαι ότι υπάρχει ένας αόρατος ιστός που μας ενώνει μέσω αυτής. Δεν είναι καταπληκτικό? Εγώ θα έλεγα ότι είναι μαγικό. Και ξέρετε, αν θυμηθούμε και το ρητό του Ισοκράτους, ότι Έλλην είναι αυτός που μετέχει της ελληνικής παιδείας, με αυτή τη μεταφορική έννοια, δεν λέγονται κατά κάποιο τρόπο και όλοι αυτοί τους οποίους προανέφερα Έλληνες? Ακριβώς, κύριε Νικολαίδη, μου βάζετε δύσκολα. Αυτά θα μας τα πει ο καθηγητής Μιράλια, ο ιδρυτής της Ακαδημίας Vivarium Novum στη Ρώμη. Είναι η γνωστή ακαδημία, είναι η καρδιά των αρχαίων ελληνικών αλλά και των λατινικών, για την καλύτερη κατανόηση του κειμένου, και επειδή οι περισσότεροι μελετητές των αρχαίων ελληνικών χρησιμοποιούν την ερασμιακή προφορά, θα προβάλλουμε δίπλα από τους καθηγητές μας το αρχαίο κείμενο προς διευκόλυνσή σας. Προφεσόρε, διατί ου δυνάμεθα ουχ Έλληνες λέγεστε? Τίδε, αραν καΐον εστίν λέγειν, καί εξεγέιστα ιδιατίδε γεμάς ετικαϊνιούν τεν τον πάλα γελένων γλώταν μανθάνειν τε καί διδάσκειν, αραούκ εναργέστατον καί σαφέστατον εστι, ως γαρδιούνατον ειάν, τους Ευρωπαίους έχειν των εωτών θεμελίων καί φιλοσοφίας, τες ιστορίας καί των εκπηδώσεων των τες Ευρωπαίας παϊδέουσεως συνεϊδότας μεν, τεν δε γλώταν καί γράμματα εκείνου του έθνους σου αρχένε πογέσα το πασόν των τεχνών καί δογμάτων αγνοούντας. Ο γαρπάλα γέλενες ου μόνον έρξαν τες φιλοσοφίας καί των τεχνών πασόν, αλλά καί αουτάς πολλοίς άλλοις των ανθρώπων παρέδωσαν τεν άλλεν οικουμένεν εν οικούζιν. Έγκαρ το παλαιότερο χρόνο, οι σοφόοι προς τα έσκατατες οιδοί πορέιν εγιώθεσαν, είναι των φρονιμοτάτων των Μέδων και των Αγιουπτίων ακούσαντες μέρος τι εκείνες τες σοφίας φέροιν πάλιν επανιόντες προς τα σεωτών πατρίδας. Μετά δε τον Αλέξανδρον τον Μέγαν, καί Χιούστερον, δια πολλάς εκατόντα ετερίδας, έναν κον αουτόιτο εις άλλοις τοις προς ανατολάς τα φυσικά εουρέματα, καί τα περί του κόσμου, τα πογέματα, καί άλλα γράμματα, αφικνούμενο εστεν Φοηνίκεν, καί τεν Συρίαν, τεν τον Πάρθον γεν, καί εστ τους Ινδούς. Το δε μέσο Αιώνι εσπούδαζαν οι Άραβες τοις των Ελλένων κεημένοις, μάλιστα τοις των φιλοσόφων καί των φυσικών, μεταφράζοντες τα του Πλάτωνος καί του Αριστοτέλους έργα, τα του Πτολεμάιου καί τα του Γαλένου. Προς δε τας διουσμάς το πρώτον ο Έλληνες, αφικόμενο εστεν μεσεμπρινέν Ιταλίαν, πολλάς έκτισαν από οικίας καί διολίγου ούτω ένδοξοι καί αξιόλογοι εγένοντο, ώστε πάσα εκείνη εχώρα μεγάλε Ελλάς ονομάστε. Εκέι έχον αουτών τα διδασκαλέια ο υπερηφανέστατοι των φιλοσόφων, ως περ ο Πιουθαγόρας, καί ο Ξενοφάνες, ο Παρμενίδες, καί ο Ζένον, ο Εμπεδοκλές, καί ο Αρχίτας. Εκέιζε αφήκον το εκ τες Ελλάδος ποιετάι πολλοί,
oimen lyricoios per opindaros, oide tragicoios per aisculos, os engela apetanen, ente sicelia. Lamproide cae eudocimotatoi esan, hoi agalmatoi poioi, oi siungrafes, cae oialloi technitai, oi ente megale ladioi cuntes, cae oi musicoi autubion agontes. Autosso Platon, metaton Socratus en desmoterio Thanaton, apedemese prosten Italian, ina matetes architu tu Pythagoreiu philosophu genomenos, ten autu perites philosophias gnoseos teleioito, cae justeron Pollakis et Syracusas epleuse, maten Elpizon e cae dynastai Callisten cae dicaiotaten Politeian, peiton cae didascon tonturaton cdizein. Ende to auto chrono, ote odeuteros prostus Carchedonius polemos egeneto, oi Romaio ite nellada catelabon, alloso Rafios opoietes legei, hedau ellas catelabe ton agrion nicesanta. Oigar Romaioi et tambesan, cae malista et taumasan, monon tas calitechnias tas tonellenon, ala cae ten filosofian, cae ta grammata a eisten Romen eisenencon, cae per Pollon en Antiumeno. E periton nomon cae tes architectoniceston Romaion en Peiria, diatens puden cae to ergon fronimutaton andron, osper oi Scipiones et Iuconontes, cae o malista aetios Ciceron, te apeirotate ton Hellenon rhetoricae, poieticae, philosophicae, cae physicae, paideusei, migenai ediunete. Erxato tutto troppo, e ceine e paideia, et cae niun classiceono mazomene. Pantes oi pepaideumenoi ton Romaion, amphoteras tas glottas, e paiontes, oio esan Hellenistidia legestai perites poieticestes, grammatices, e philosophias. Eston togar, ex Apollonon iucon ascuntes, cae amatotes tites galactiten ton Hellenon dialecton pinontes, oti eceine e glotte, ene aute eicheten philosophian, at ediunamene aneucalepotetos prepein, cae icanen genestai tois noemasin. Pas o tes Hellenices fones cosmos, os eposeitein, uffaine taiecton pragmaton, cae ton crematon exertestai. Estigar pos dialecticae techne, eis praxin metastrefomene, cae diatuto prostus diorismus paradigmatos harin, utos icane usafainetai. Ecoine dialectos, cae entoi sepetai chronois cae eiosi, passas tas Europaion glottas tini tropo meteplasen, eite tenorten, eite diaten Romaicen dialecton. Lexeis Pollas ectes ton Hellenon fones eisenenken, e cae catas micron e poiesen ta Hellenica paradigmata mimumene. Egnete uto to lexicon Europaion totes philosophias, ton physicon, tes astronomias, cae tes rhetorices, cae in assunelon lego, passes tes poikiles cae pantodapes paideia semon. Oigar Romaioi, eipon conscientiam, osperemeis niun legom en monon italisti conscienza, gallisti conscience, anglisti consciousness, cae hispanice glotte conscientia, alla cae gewissen germanon phone, e sovest terosice. Passai autai lexeis schematizontai to hellenico paradigmati, o estin syuneidesis. Uto cae polla alla diamorfutai os per substantia, substanza, substance, sustantia, cae talovipa. Lexis schematizomene apotes hellenices phones estin hypostasis, e essentia, tut estin usia, e qualitas, e estin aristotelicae poiotes. Alla caio physicoi hoiniun, ta neoter euremata cae ta mechanemata epitopoliu hellenicoi sonomas icalusim, osperto telegrafeion, heto microfoneion, cae plestata alla tuto isomoia, hois tescoines dialectu dynamis, et cae niun entais emeterais glottais ergazomene faneros delutai. Autai
Haramαϊκέ, Persicé, Arabicé glottai, polla ectes Hellenices dialectus unelegon, kai matondia, monon hephone, kai ailexeis aiton Hellenon, alla kai dianoia, kai tate didagmata, kai mathemata auton, pollendiuna minetiu con egonta, prosten ekeinonton et non paedus in kai Sofian. Tidei proseti legein perites tresceias teston Christianon. Humonon aierai tes caines diateces bibloi hellenistige gramenaiesin. Alla cae pasa heton proton Christianon dianoia, en arche estine diatesis ton Judaion ton hellenizonton. Epetade, humonon diescedase tas lexes caeten filosofian tenton Hellenon diolenten Europen, alla cae o gematitos tes armeniques, tes coptiques, tes slaviques dialectu, chromene tuto to o gemati, catapasas tas horas tas prosanatolas diespeire. Ja tuto pantes Hellenes men. Hellenes men pei nomizomen tempolin dein catistanai te cae idruestai epiteton politon arete. Hellenes men epei timomen ten dicaiusunen, temelion tes politeias, ten Andreian, eriumates acropoleos entois calepotatois chronois. Ten fronesin cae ten encratian, dias coliumen alogistos cae opos antiuce agein. Epimelumeta tes metriotices technes, cae ten mesoteta sozomen. Ta eschata aei feuontes. Filocalumen garmete tute leias, cae filosofumen aneomalachies. Ascumen ten filantropian, oiomenoi hen toton anthropongenos, cae emas autus cosmopolitas einai. Timomen malista ten eleutherian. Exautes gar siunistatai to escato anthropo axioma. Hellenes men, epei pisteumen ton logon fosseina ilam protaton, cae hegemonicon pasestes psyches. Hellenes men, epei nomizomen utus pollus nomus, alla tenagatenton politon paideian, poien eudaimona politeian. Hellenes men, epei pisteumen, oti empantic seno, cae ptoho, theontinal thanestai, timeteon agape megale. Charin iuminis meno Hellenes. Oti emas pantas, tautes tesos aletos philanthropu dianoias μεταδέδοτε. Άριστα είπας, χάριν έχομεν πλήστην, κύριε Μιράλια. Σας ευχαριστούμε πολύ. Συνεχίζουμε με τον καθηγητή των αρχαίων ελληνικών, τον Brittany του Polish Institute στην Ιερουσαλήμ. Καθηγητά Ρίκο, πώς εδίδασκον την ελληνική κατά των αρχαίων χρόνων? Πώς εμάνθανον την Χελενικήν κατά των αρχαίων χρόνων? Το τρίτο αιώνι μετά των Χριστών, εξαίστη ιδέην την χετεράν εικόνα, κάλλιστα. Το τρίτο αιώνι μετά των Χριστών, εχρόντο διαλόγοις διγλώσσοις, χοι Ρωμάιοι, χοι θέλοντες την Χελενικήν εκμαθέην. Εν εκέινος τοις διαλόγοις, διεγέηται πάης, ten geautu gemeran. Orthru egregoresa, exypnu, anesten ectes clines, ecáthisa, elavon hypodesmidas, caligia, hypedesamen, etes ahydore isopsin, niptomai proton tas heiras, eita ten opsin en ipsamen, apemaxa, apetheca ten enkoimetran, elavon hitona προς το σώμα, peries dosamen, eleipsaten κεφαλέν μου, καιεκτένησα. Επόγεσα περί των τράχελων αναβόλαϊον. Ενεδουσάμεν επενδύτεν λεουκέν, επάνω ενδύομαι φελώνεν. Καιδέκαί το δεκαέκτο αιώνι, επέειρον κοινός καιατικιστή διαλέγεσθαι, ανθρωπιστάι τίνες. Τεν γλώσσαν εκμανθάνοντες. Εν γαρ νόμος της τες νεοακαδημίας, χυδρούσματος hypotού άλδου μανουκίου διανοηθέντος, καθχο έδεει τους μετόχους μεταλλέλων χελενίσδειν διαλεγωμένους. Εφεδέχο Έρασμος απορρέσαι καταρχάς πεϊρών το δέλτο χελενίσδειν.
Quomodo successit res, post tauta synebe, eronto auton. Αποκριθέης δε, είπε, initio sub moleste, nedicam dolo, καταρχάς μεν επορούμεν, verum paucuris diebus successit facilitas, mox et iucunditas non sine fructo maximo, αλλά με του πολλάς χεμέρας εουρός, eitade cae terpnos ελάλουν, μάλιστα κερδέσας τούτο το έθεη. Του 21ου Αιώνος χισταμένου εγένοντο καηνά επιχειρήματα κατά τένο οικουμένεν. Εν ταύταις τάις σχολάις εκμανθάνουσι χοι μαθετάι τεν αρχαίαν χελενικέν διαλεγόμενοι ταύτετε διαλέκτο. Το μεν έτεϊ χιλιοστό καί ενακοσιοστό καί ενενεκοστό καί χέκτο εκτίσθε hypo αλοησίου μοιράλια, ως νουν ελάλεσε κάλλιστα περί του χελενισμού, εν Ρώμε Academia Vivarium Novum, όπου Ρωμαϊστή καίδε καί εστ χότε χελενιστή διαλέγοντα ηχοι νεανίσκοι. Το δέτεϊ δυσχιλιοστό καί χέκτο εκτίσθε hypo Καρόλου Ντελάτρ εν Λουκοτοκία κύκλος χελενικός. Το δέτεϊ δυσχιλιοστό καί δεκάτο έκτισε Ιάσον Παιδικόνε τεν παϊδεΐαν κοινωνίαν εν το νέο εμποράκο. Το δέτεϊ δυσχιλιοστό χεντεκάτο εκτίσθε εν τοις Ιεροσολύμοις χε πόλης κοινωνία. Εϊποημίαν προ τούτων των χεμερών συμπεβεκέναι ανάστασιν αρχαίων γλωσσών. Άνθρωποι γάρ ουκ ελάττονες πεντεμυριάδων νουν Ρωμαΐσδουσι κατά τεν οικουμένεν. Χωσέι δεκάτων χελενίσδουσι τε αρχαία γλώσσε. Μάλιστα νεανίσκοι hypάρχοντες. Πλέονες δε τόποι ηλεκτρονικοί διοικούνται τε αρχαία χελενικέ γλώσσε. Εϊποημίαν, συγγνώμη έχετε, ολίγα νουν γε διαλέψομαι περί τες πόλεως κοινωνίας. Και οι μεν εν τοις Ιεροσολύμοις χαute σχολέ, και δεπίδωσιν έλαβε χελεγωμένη πόλης μέθοδος. Εν χάις αρχαίας γλώσσας, διδάσκουσι χοι καθηγητάι, διαλεγόμενοι χελενιστή καί ρωμαϊστή καί κοπτιστή, συριστή δε καί αραβιστή καί χεαβραϊστή. Σπουδάζδουσι δε ου μόνον περί τους λόγους του αρχαίου Αιώνος, αλλά καί περί τους του μέσου Αιώνος κατά τεν συνέχειαν αυτόν. Αλλά τε καί ταύτατα στο ηχαία περιέχει είχε πόλης μέθοδος. Τεν μεν κατά δύναμιν γλωσσολογικέν επίδοσιν, τεν δε λεγόμενεν συνεχέ προφοράν, τεν δε διεγετικέν οικοδόμησιν. Πάλιν, alle εικόν αντιπολόχημας, πάλιν, καλίστα. Τι ουνεστήν χε κατά δύναμιν γλωσσολογικέ επίδοσης. Χε περιτές πατρώου φωνές εκμαθέσεως στους δεέτεσης, εν χε hyperέχει Ούρσουλα Στέφανη, χε περιτέν των χελενικών πάιδων λαλίαν εσπουδακούλια, δύναμιν έχει εν τε κατά τεν γραμματικέν προχωρέσει των τας μπαρμπάρους γλώσσας εκμαθανόντων. Ακολουθέει γαρ χετάξεις τες των χρόνων εκμαθέσεως τε των χελενικών πάιδων γλωσσολογικέ επιδόσεοι. Χούτος γαρ εκμανθάνουσιν πρώτον των προστακτικών αόριστων, καί των χωριστικών ενεστώτα. Χωδε παρατικός προς το τέλος τες εκμαθέσεως φάινεται. Ερχομένε εικόν αντιπολόχημας, καλίστα χαρίτας έχω κυμί. Τι ουν συνεχές προφορά. Συμφέρει το στην γλώσσαν εκμανθάνουσι, τε φύσεϊ τάξεϊ των πράξεων ακολουθέιν. Ανάστεθη, περιπάτεϊ, στέθη, κάθισον. Ουγαρ δύναμαι περιπατέιν, με πρώτερον αναστάς. Το πρώτον, αντιπολόχημας, πρώτον, έμπροσθεν, κάλλιστα. Που
γαρδύναμαι περιπατέιν με πρώτερον αναστάς, ούτε στέναι με πρώτερον περιπατέσας, καί τα λόγιπα. Ερχομένε εικόν, και δε διηγετικέ οικοδόμησης, επιδίδωση εν το διδασκαλέιο του Άλμπερτα, το έτεϊ της χιλιοστό καηχευδόμο, του Γρηγορίου Θάμσον ταύτες τες τέχνες χεγουμένου. Κατά ταύτεν τεν τέχνεν, επιδέικνουσι ο διδάσκαλος εικόνας τίνας, διέγεμα παρεχούσας. Διαγράφουσι δε οι μαθητάι, τας επιδεηχθέησας εικόνας, χρώμενοι το χεαυτόν λεξικό. Κόδε βλέπετε ταύτεν τεν τέχνεν, στην επί το πίνακι, στην εικόν της, οι μαθητάι διαγράφουσιν την εικόνα. Και ερχομένε εικόν αντιπολόγοι μας. Βιβλία δε τίνα συγγράφεται νυν εν τε πολλή κοινωνία. Και εμπουλόμεν ίσως, άρα βλέπετε πάντες τούτο, εμπουλόμεν δέηξα ηχημήν τούτο το βιβλίο χωνούν εξεδόθε και στην μετάφραση του Χάνσελ και Γκρέτελ. Kai nun kainetes romaikes métodos que erchomene eikon antibologi mas kainetes romaikes métodos paraskeuas de tainun ente polei koinonia unus duo tres eponomas domenes. Telos de charitas echo humin pollas ελέλουθαγαρ εις τούτο το συμπόσιον εουχαριστέσον των χελενικών λαών, το σούτον δώρον χων εχαρίσατο Θεό οικουμένη. Τι να ούν τα δώρα τάουτα ερέσεστε με πρώτον μεν και χελενική γλώσσα, και της την χάνεϊ καλίστε ούσα πασόν χωσον εκμεμάθεκα γλωσσόν. Έιτατε χάριτας όιδα χυμήν το εις χέλεση πολλάς του χελενισμού. Έφεγαρ ο Πλάτων των Χόμερων πεπαϊδεουκένα ήτεν χελάδα. Πολλό δε πλέον επράξατε χυμαίς, χόλεντεν οικουμένεν πεπαϊδεουκότες. Χάριτας πολλάς έχω χυμήν. Κάλιστα, χάριν σοι έχομεν. Κύριε Νικολαίδη, είδατε πόσο απλά μας τα είπε ο καθηγητής Ρίκο. Προσέξατε πόσα πολλά καταλάβαμε από το αρχαίο κείμενο χωρίς να έχουμε ιδιαίτερες γνώσεις των αρχαίων ελληνικών, τουλάχιστον τόσο βαθιά γνώση, απλώς και μόνο μέσω των αρχαίων. Δεν είναι καταπληκτικό? Απίθανο. Είναι απίθανο. Επίσης, εγώ που είμαι άνθρωπος των αριθμών, συγκράτησα πως 5.000 άτομα Ρωμαΐζουσι, αλλά 100 Ελληνίζουσι κατά την οικουμένη. Και μάλιστα νεανίσκοι και επιπλέον πλείονες τόποι ηλεκτρονικοί διοικούνται τη αρχαία ελληνική γλώσσα. Βλέπει λοιπόν κανείς πόσο εύστοχος είναι ο τίτλος μας όταν λέμε ότι το παρελθόν συμπορεύεται με το μέλλον. Και πώς αυτό καθιστά τη γλώσσα μας αθάνατη. Ακριβώς γι' αυτό σας ευχαριστώ, κύριε Νικολαίδη, και πάλι. Θα μας μιλήσει ο καθηγητής Μάουρο Αγκόστο. Είναι ο καθηγητής των αρχαίων ελληνικών στο Pontificia Università Lateranense στη Ρώμη και άριστος γνώσης των αρχαίων, αλλά και των νέων ελληνικών, όπως ήδη διαπιστώσαμε πριν από λίγο. Κύριε Αγκόστο, εσείς διδάσκετε και σε ένα από τα 800 κλασικά λύκεια της Ιταλίας. Πώς νομίζετε ότι θα πρέπει να διδάσκονται τα αρχαία ελληνικά στα σχολεία? Πώς ίεστε ότι δει τα αρχαία ελληνικά διδάσκεστε εν της διδασκαλίης? Φιλόμους εομίγυροι, πανταχή και παραπάσιν ανθρώπης η ελληνής ημνήτε γλώτα. Γαρ Ελλήνων η γλώτα ανεξαντλεί το έι και νορυχή πάσης προσφόρο παιδείας, ευποτμίαστε και γονίμο. Να δε μη δοκό διατρίβην, σύμπαντο του αυτοσχεδίου λόγου τούτου προκείμενον,
διδακτικών απλώς, μάλλον δε γραμματικών εστίν, άτε πραγματευόμενον περί της εμπράκτου διδαχής εις των Ελλήνων γλώτης, όπως αν η φιλομαθής ωφεληθώσει τη γνώση της περιμίας, της περιλαμπούσης εν της έργης των αρχαίων συγγραφέων. Θεμέλιον δε και καταβολήν της πάσης παιδείας, την της γλώτης είναι μάθησιν παραπάντων ομολογείται. Πλην όμως, ουδή σου χωρά ότι και περ πολλήν χρόνων διδαχθέντες, της μεν ελληνικής παιδείας ευάριθμοι απρίξ έχονται. Πλήστη δε, εξάπτοντος ολιγορούς της πατρός παιδεύσεως, ως περί ουδέν δύναται καλόν εκείθεν αρίεστε εις τον ενεστώτα και εις τον μέλλοντα χρόνων. Αρρωγήν την αβουλόμενος στο εμόν μέρος προσφέρειν, δύο βλέπω τα εφόδια της καταστάσεως. Την διαζώσης δηλωνότη φωνής διδασκαλίαν και την μίμησιν της καταφύσιν εκμαθήσεως. Ότι δε η προφορική ή τη διαζώσης φωνής διδασκαλία ασυγκρίτως υπερέχει της διάσυγγραμμάτων, καταφανέσεστην. Ο γαρτόνος της φωνής, τα διάφορα σχήματα και δικαίαιτα του προσώπου, εις εκφράζονται επολαπλέ της ψυχής παθήσεις, πολλότρανότερα διασαφηνούσι τα τη διανία περιλαμβανόμενα ή το διδάσκεστέστηνα πλήθος γραμματικών όρων και ενιών ή πάμπαν αγνοωμένων ή ημιτελώς πως γνωστών. Οι δε αρχαίοι πως αυτήν εγίγνωσκον εν είναι δύναμην η διαζώσης φωνής διδασκαλία, ώστε διουδενός άλλου τρόπου τους μαθητάς παιδεύοντες ή συνομιλίες στους σοφές, τους διδασκομένους ομιλητάς προσαγορεύειν υιόθεσαν. Προϊόντος δε του χρόνου, πολλές δε επιαιτίες, είτε εις των ακροατών πληθείως αυξανωμένης, είτε και δια των νεαρών της ηλικίας αυτών. Έθος υπησήλθε, μικέτι παραδιδώνε ούτως υπήν ενεργητικός και δια του ερωτάν άμα και αποκρίναστε. Αλλά μάλλον παθητικός. Επίτη, του διδάσκοντος μόνου λαλούντος, δι τους μαθητάς ακροωμένους, προσέχειν τον νουν όπως ανεξτήθους πλήθος εκμανθάνουσιν κανόνων, ον πολλέ δίπου εξαιρέσεις. Προς δε τούτης, άπαντα που τα γραμματικά βιβλία, γραμμένα εστίν ιδιώμα τη λόγου πολλάκις μάλλον δυσνοήτο, ή ως αντισόητο δύναστε κατανοήστε υποπαίδων, ως επιτοπλίστων 3 ετών. Γέμου σιγάρε βίβλια αύτε, υγρών συμφώνων και ουρανικών, χιλικών τε και οδοντικών αφώνων συμφώνων, προσδέτη διχρόνων φωνιέντων, φωνιέντολίκτων και συμφωνολίκτων ρημάτων. Το κατεμέουν φρονώ ότι μόνη θεραπεία των κακώς εχόντων, πόρο κειμένης πάσης μεμψημωρίας, εστίν η προφορική διδαχή. Η γεμόνων δηλώνω ότι προβαίνει κατά μικρόν, εκ των ευληπτωτέρων στα χαλεπότετα, αναλόγως των δυνάμεων του μαθητού. Μεγάλην δε ροπήν έχει η αδιάσπαστος και ενδελεχής χρήσης της ελληνικής φωνής, διακοινολογιών και διαλόγων, θεμάτων και ασκήσεων πάντων. Είναι πλουτισμός γίγνεται του νοός αυτού, του μαθητού του τέστην, πλήστης όσης ιδιωματισμής και φράσεση, αδιαλείπτος και ποικίλος επαναλαμβανομένης, προς ενίσχυση της φραστικής έξεως και τριβήν εν διαρχαία διαλέκτο. Τίνος ένεκα δε ταύτα πάντα ποιητέων ή ερωτήσετε, αμελητή δι το δερό, εις έμπνευσιν φιλομαθίας και κλίσεως προς ανάγνωσιν των αρχαίων και εκτίμησιν του αμιμήτου κάλους αυτών, εις διάπλασιν ηθών και ευγενών αισθημάτων φρονήματος, δικαιοσύνης, σοφίας, εν είδε λόγο, ψυχής και καθαρμένης παντός χυδαίου και ευτελούς πάθους. Οι γάρα θάνατοι εκείνοι άνδρες, παρήγαγον έργα διόν ετιμήθη και εδοξάστη ουχή μία πόλης ή εν έθνος, αλλά αυτός ο ανθρώπινος νους. Ταύτινουν μόνην βλέπω δόν. Προς δε τούτον των λόγων δι ημάς ποιήστε την άμυλαν και σκοπήν, όπως άμυνον των πατέρων, περί των αυτών πραγμάτων,
ερούμεν και πράξομεν. Ήρυκα και Χαρινίδα. Κάλιστα και ορθώς λέγεται, κύριε καθηγητά Ταύτα. Ελπίζουμε ότι οι μέτεροι λόγοι εισακουστώσιν, ελπίζουμε πως θα εισακουστούν οι λόγοι σας. Κύριε Νικολαίδη, πόσο αξιέπαινοι είναι αυτοί οι άνθρωποι που χωρίς να έχουν κάποια καταγωγή από την Ελλάδα αγαπούν τόσο πολύ τα ελληνικά που τα μαθαίνουν στην αρχαία και στη νέα τους μορφή. Διδάσκουν στα αρχαία ελληνικά, δημιουργούν μεθόδους και τεχνικές διδασκαλίας τους. Δεν είναι αξιοθαύμαστο εκτός από αξιέπαινο? Πραγματικά έχω μείνει άναυδος. Πόσο ωραία ελληνικά, με τι ωραία προφορά και πόσο κατανοητά. Να, γι' αυτό αξίζει τον κόπο να επιμένουμε να διδάσκονται έτσι και στην Ελλάδα τα αρχαία. Άκου τι είπε. Μόνη θεραπεία των κακώς εχόντων εστίν η προφορική διδαχή και η διάσπαστος και ενδελεχής χρήσης ελληνικής φωνής είναι απλουτισμός γίγνηται του νοός προς ενίσχυση της φραστικής έξεως και τριβήν εν διαρχαία διαλέκτου. Άρα θα πρέπει να επιμένουμε όσο γίνεται περισσότερο στην προφορική χρήση της γλώσσας, όπως γίνεται και στις ξένες γλώσσες. Να θυμίσω ότι στην έρευνα της ΜΑΡΚ που προβάλαμε την παρουσίαση των πιστοποιήσεων, 87% των ερωτηθέντων απήντησαν ότι θα ήθελαν πολύ να γνωρίζουν αρχαία ελληνικά. Αλλά η μεθοδολογία διδασκαλίας ήταν αποτρεπτική. Μήπως θα πρέπει να υιοθετήσουμε έστω και πειραματικά μια μεθοδολογία σαν και αυτή που προτείνουν οι καθηγητές μας απόψε? Και εμένα μου φαίνεται πολύ λογικό και μακάρι κάτι τέτοιο να ξεκινήσει έστω και σε κάποια σχολεία, γιατί εγώ προσωπικά δεν μπορώ να εξηγήσω το πώς εμείς δεινοπαθούμε με τα αρχαία στο σχολείο και έρχεται ο Γκεράρντο Γκουσμάν από το Μεξικό και μιλάει τέλεια. Κύριε καθηγητά, προσέχομεν τις ημετέρεις λόγεις των νουν, σας ακούμε με πολύ και με μεγάλη προσοχή. Έχει μείνει πάσιν πλέιστεν. Ειδικά είπα είναι εποχιστιόν koinon donta homos par oligon passa istes glottais kai malisτα των πάλαι Χελένων και Ρωμαίων, τόντε αναμαρτέτος λέγοιμεν αν. Ότι εουθέια συγγραμμάτων, πογέσεως και οι πάσες γραφές ανάγνωσης άνεου μεταφράσεως, νουν διδάσκει με πεποηθώτα τα εισαλωτρίας γνώμais και τες φαλεραδόξε, χέκας τα κρίναει και ελευθερωθέναει των αναγνώστεν εν τε αλεθούς και προσέκοντος ζετέσε. Προσέπει, υπεργαρκάει χοητε αρχαία ελληνική γλώτε ενώντες θεσαουρόι παρχεαουτούς αρκούσιν εποτρίναει επιγενάγιαν σπουδέν, χως της παϊδέια επιτίθεταί, τότε το επιχείρημα το διαπαγκοσμίου πέιρας μαθετάς δοκιμάσαι τεν τες διαλέκτου γνώση, μάλιστα τεν επιτάουτεν γλώταν σπουδέν προάξεϊ. Τις γαρ ουκ θέσεγεν αν τεν χεμετέραν τεν προς δυσμάς παϊδέιαν επί το εις αρχάιων Χελένων γράμμασιν εστερίχθαι, χως ουκ εν πογέσαι, ούτε εν φιλοσοφία, ούτε εν φυσικά εις πραγματέιας, καΐχος συνελώντια υπέ, εν ουδενία ανθρωπίνες σπουδέ μέφωνεν παλαιού Χέλενος ακούεσται μαθέματα αναφέρουσαν καί γνώμας σκέψασται έτικα εινήν αξιοτάτας. Ουμεν, αλλά καί προς χεκάς του ψυχέν διεκέινες γλώτες, χοϊσοφόι χοϊπάλαι, μέχρι τούδε χωιοτε γίγνονται προσλέγει, καί από τύφου καί ταραχές παθών ιδίων, εις χιαουτού σύνεσιν παρακελέοντες, των ανβουλόμενων προσέχεν καί βοηθέιας δεόμενων. Τούτον χούτος εχόντων, ούκε σύγχος ουκ θαυμάσαι αν ακούσας ότι επί τούτο εις το εις άνω ηρεμένος αγαθόης αναγκάια εστιν αφορμέ παρακελευόμενε προς τάουτες γλώτες σπουδέ. Χως γαρτικέρον νουθετέι, τα μέεν αξιώματ όντ, ακεδέ καίει τα υπαραπάσιν, χώστε πάσα τέχνε και η πάσα πραγματέια, ειμέ αξιώματι λαμπρίνεται, προπελακίστεις αποθέηται, εν θα πάντα επικέρδος δόξαντέινοι. Ουκούν δικάγιος πολλοί και υπερπλέον επιθυμούντες εκείνων των γραμμάτων και οργώντες επιτώνται των επιτεδευμάτων μάθεση, χωμόγιος εκ καρδίας τερπόμενοι, προς άλλα χρησιμότερα δοκούνται επιτρέπονται. Εάν δε το γιάουτε πέιρα πανταχέ κυριεούς δοκιμαστέις και γλώτες γνώσεις ωφελέσε τους εξεταστέντας, κότος πλέους οξόμεθ στο εμφανές μεν ελθόντας και την προθυμίαν αποδεικνύντας πρώτερον δε αμελέην δοκούντας.
Το iau το η δοκιμασία εν πλέει στο πανεπιστημίο και σχολάεις, χωιονάλες τεινός εν αξιώματι γλώττες, ωφελεί με ούσα ιατρόης, συγγραφέους, οι αρχιτέκτος, οι τεχνίτες, οι φιλοσόφοι, οι οικονόμοι, και αναρρυθμέτοις άλλοις τεν μάθεσιν τες αρχάγιες χελενικές γλώττες που θεϊνοτέραν θέση, και ου μόνον φιλολόγοις, χιναδέουτερον χέτχε διάλεκτος γνωριστέχοδος ούσα, δίχες προς αλέλας, γνώσεις και γνώμαι φοητώσιν, χωσπάλαι κατ' την οικουμένεν. Σύρος γαρ, Γαλάτες, Αιγύπτιος, Εβράιος, Ρωμάιος, Φόινιξ, καί πάσχος τις εκείνες τις γλώττες μετέχε, διτάς εκτετό πατρίδας. Τεν μεν γεινέν το σώμα καί των βίων τρέφουσαν, τεν δε αΐδιον ζωέν παραδούσαν καί προσκοινών πάσιν ανθρώπους όφελος τεκούσαν. Χόπερ τεν Ισοκράτους γνώμεν απέδειξεν τετελεγιωμένεν φάσκοντος πάντα γενέστα η Χέλενα, χωρίς γένους και χάιματος, χώσαν τες παϊδέγιας εκείνων μεταλάβοι. Ουδένα δε λανθάνει τα γράμματα, καί μάλιστα τα το γιάουτα όντα χωιά τα των πάλαι Χελένων συνάπτων, ου μόνον τους Χέλικας, καί περκαταγέν ώρες συμποταμόης, θαλάτtais απεργμένους, αλλά κακέινους, χους χρόνος πανταμάτων χεκατόν τετερίσει, καί διανόγιας διέστεγεν. Τάουτες δε τες δεουτέρας πατρίδος, καί χεμήν μεταλαμβάνει δίδωταϊ. Αγαθέουν τύχε καί πολλέ χάρις το ιστόδετο επιχείρεμ αφορμέσασι, καί έτη προάγουσιν. Έβγε και πολλάς χάριτας. Κύριε Νικολαίδη, όπως μας είπε ο κύριος Κουσμάν, η ευθεία συγγραμμάτων, ποιήσεως και πάσης γραφής ανάγνωσης, άνευ μεταφράσεως, τον νουν διδάσκει. Να γιατί πρέπει να προσπαθούμε να κατανοήσουμε το αρχαίο κείμενο εκ του πρωτοτύπου. Ασφαλώς, κυρία Νικολοπούλου. Υπάρχουν πολλές παρανοήσεις και δυσερμηνίες λόγω της ανεπαρκούς μεταφράσεως των κλασικών κειμένων πολλές φορές. Αυτά τα κείμενα είναι ωφελήματα ανθρώπισης βίων. Εμείς που μιλούμε τα νέα ελληνικά, λογικά μπορούμε πολύ πιο εύκολα να μάθουμε τα αρχαία. Ακούσαμε τόσες ομιλίες στα αρχαία ελληνικά σήμερα, τα μισά τα καταλάβαμε χωρίς να ξέρουμε αρχαία ελληνικά. Άρα κάτι δεν γίνεται σωστά. Υπάρχει βέβαια περιθώριο βελτίωσης και πρέπει να διδαχθούμε από όλους αυτούς τους ανθρώπους που ακούσαμε σήμερα. Έχετε δίκιο, κρατούν τη γλώσσα μας ενεργή. Κύριε Νικολαίδη, ευχαριστούμε και πάλι. Ακούσαμε πραγματικά πολύ ενδιαφέρουσες εισηγήσεις και προτάσεις που πιστεύω ή τουλάχιστον ελπίζω ότι έκαναν και θα κάνουν αίσθηση σε πολλούς όταν τις ακούσουν. Και να έρθω σε εσάς, κύριε Χαραλαμπάκη, ακούσαμε ίσως για πρώτη φορά καθηγητές από διαφορετικές χώρες να μας μιλούν στα αρχαία ελληνικά. Έως τώρα πολλοί από εμάς δεν γνωρίζανε ότι μπορεί κάποιος να παράξει σύγχρονο λόγο στα αρχαία και όμως να που γίνεται. Πιστεύετε ότι θα μπορούσαν και στην Ελλάδα τα αρχαία ελληνικά να διδαχθούν με αυτόν τον τρόπο? Δεν θα ήταν αυτό πρωτοποριακό, δεν θα ήταν πάρα πολύ χρήσιμο? Κυρία Νικολοπούλου, ακούσαμε ήδη από τον εκλεκτό και αγαπητό κύριο Βύρωνα Νικολαίδη ότι έμεινε άναυδος παρακολουθώντας τις υπέροχες ομιλίες των συναδέλφων. Και εγώ ομολογώ έμεινα ενεός. Σήμερα, απόψε, είδαμε πραγματικά με ποιο τρόπο μπορεί κανείς να διδάξει αποτελεσματικότερα τα νέα ελληνικά. Εμείς όμως, το έχω πει και σε άλλη ευκαιρία, κουβαλάμε στους ώμους μας ένα βαρύ φορτίο που δεν ξέρουμε πώς θα το διαχειριστούμε. Το μεγάλο λάθος που έγινε διαχρονικά είναι ότι δώσαμε έμφαση στη στήρα μορφολογία και τη σύνταξη, δηλαδή δεν περνούσε κάποιος στα αρχαία ελληνικά αν δεν ήξερε τι είναι η αιτιατική του κατάτη ή της αναφοράς, και ξεχάσαμε την ουσία, το νόημα των λεγόμενων, αυτό που δίνει αξία στη γλώσσα, δηλαδή το περιεχόμενο, η ουσία των λεγόμενων. Τώρα μπορούμε να κάνουμε την απαραίτητη στροφή 180 μοιρών και να δούμε το περιεχόμενο, αυτό που θα έλεγα εγώ ότι είναι σημαντικό και το είδαμε σήμερα, τη δημιουργική πλευρά της γλώσσας. Δηλαδή αυτό που πραγματικά λέγεται. Ξέρετε, ήδη στην αρχαιότητα υπήρχαν γλωσσάρια
κείμενα, όπως ακούσαμε και προλίγου, απλές εκφράσεις της καθημερινής επικοινωνίας, και αυτά τα έλληνο-λατινικά γλωσσάρια είναι πάρα πολύ χρήσιμα, τα κόρπορα γλωσσαριόμου λατινόρου. Έλεγαν, ας πούμε, οι αρχαίοι είχαν, τίποτε δεν είναι καινούριο, μέθοδοι διδασκαλίας της γλώσσας, και έλεγαν, ας πούμε, όπως το λέμε τώρα, πριν από 2.000 χρόνια, πλήνων ποτήριν, λάβα κάλικεμ, βάλε νερόν. Φανταστείτε τώρα πριν από 2.500 χρόνια να λένε ό,τι λέμε και εμείς σήμερα, βάλε νερό. Απλώς ένα νι έμπαινε στο τέλος, βάλε νερό. Πρόσθες άκρατον, δηλαδή ίνων, μήτερε κέντεμ, άντι και μέρουν. Απλές λοιπόν καθημερινές προτάσεις με χρηστικό αντίκρισμα πρέπει να διδάσκονται. Εγώ όταν πήγαινα στο πανεπιστήμιο, και η καθηγήτρια κυρία Ξανθάκη Καραμάνου το ξέρει πολύ καλά, είχαμε υποχρεωτικά και αντίστροφο κείμενο. Τώρα δεν διδάσκονται παρά μόνο τυπικά εξωτερικά το αρχαίο κείμενο, αλλά θα είναι πολύ ενδιαφέρον να επανέλθουμε σε ένα νεοελληνικό κείμενο που το μετατρέπουμε στα αρχαία ελληνικά, και έτσι να δούμε πώς αυτό που ελέγχθη απόψε από πολλούς ομιλητές, η πλαστικότητα της ελληνικής γλώσσας και η μουσικότητά της δημιουργεί ακριβώς αυτή την ομορφιά και προσαρμόζεται η γλώσσα στις νέες επικοινωνιακές ανάγκες. Η επιστημονική ορολογία είναι μέγα επίτευγμα, αλλά οι ευθύνες μας, ιδιαίτερα εμάς των φυσικών ομιλητών, των νεοελλήνων, είναι μεγάλη. Το παράδειγμα το δίδουν οι λαμπροί συνάδελφοι που κοσμούν, λαμπρύνουν με την παρουσία του σήμερα την εκδήλωση αυτή, και μακάρι όλοι οι φοιτητές όχι των κλασικών σπουδών, των φιλοσοφικών σχολών να παρακολουθήσουν όσα μοναδικά και ανεπανάληπτα γίνονται αυτή τη στιγμή που είναι ιστορική για μένα. Ευχαριστούμε πολύ. Να έρθω σε εσάς, κύριε Μπουσάρ, στον τίτλο του συνεδρίου μας, «Το παρελθόν συμπορεύεται με το μέλλον». Στην πραγματικότητα είναι εφικτό αυτό? Μπορεί δηλαδή η γνώση των αρχαίων ελληνικών να συμπορευτεί με το αβέβαιο μέλλον? Πρώτα θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που με καλέσατε. Πρέπει να σας πω πρώτα ότι είμαι νεοελληνιστής. Κλείνω φέτος 50 χρόνια διδασκαλία στα πανεπιστήμια. Στην αρχή της καριέρας μου δίδασκα αρχαία ελληνικά το πρωί, poi Αθηναίοι, και το βράδυ ή το απόγευμα νέα ελληνικά οι Αθηναίοι. Γι' αυτό και ξέρω ορθογραφία. Αλλά θέλω να σας πω το εξής. Πρώτα, δεν θα ξαναπώ τα επιχειρήματα που είπαν οι εκλεκτοί συνάδελφοί μου για τα αρχαία ελληνικά, γιατί είναι πάρα πολύ χρήσιμα. Θέλω απλώς να σας πω ότι η αρχαία ελληνική ήταν ζωντανή γλώσσα ανέκαθεν, και μάλιστα υπάρχουν κείμενα που περιμένουν και μεταφραστές. Θέλω να σας πω, έχω μεταφράσει πρώτα στα γαλλικά το πρώτο νεοελληνικό μυθιστόρημα. Το πρώτο νεοελληνικό μυθιστόρημα 1719 είναι στα αρχαία ελληνικά. Από τον Νικόλαο Μαυροκορδάτου. Εδώ υπάρχει τώρα και νεοελληνική μετάφραση και από τον Χατζόπουλο, τον Διονύση Χατζόπουλο, κυκλοφορεί στην Ελλάδα. Δηλαδή, αν θέλετε, περνώντας από τον Πλάτωνα, τον Αριστοτέλη, τον Σοφοκλή, να διαβάσετε κάτι που αφορά εσάς, γιατί το μυθιστόρημα μιλάει για την Οθωμανική εποχή και λαμβάνει χώρα πρώτα στην Κωνσταντινούπολη στα 1715. Οπότε βλέπετε έτσι ζωντανά, σύγχρονα γεγονότα και πρόσωπα, και είναι στα αρχαία ελληνικά, σε μια κοινή πολύ γλαφυρή γλώσσα, και νομίζω ότι μπορούν οι φοιτητές που μαθαίνουν αρχαία ελληνικά και βλέπουν ότι υπάρχουν και νεότερα κείμενα έτσι, στα αρχαία ελληνικά.
Αυτά ήθελα να σας πω σήμερα. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Κοντέρκ, εσείς διδάσκετε αρχαία ελληνικά και λατινικά, αλλά χειρίζεστε τη γλώσσα τόσο καλά που πριν από 20 χρόνια δημιουργήσατε το Acropolis World News. Τα νέα δηλαδή ελληνιστή γεγραμμένα και έχετε μεταφράσει το αριστούργημα του Saint-Exupéry, ο μικρός πρίγκιπας, στα αρχαία ελληνικά. Ποιες νομίζετε ότι είναι οι δυσκολίες στο να αποφασίσει κάποιος μαθητής να μάθει αρχαία ελληνικά και πώς μπορεί αυτό, κατά τη γνώμη σας, να ξεπεραστεί? Τι να προκλήσει σωρώσει προεαυτόν κειμένα συμβουλόμενη την αρχαία ελληνική γλώσσα μανθάνην? Έξεστη μου ακούει? Ναι, ναι. Ακούω μεν σου. Χάρη τη δομή. Ακούω μεν σου. Τότε, τι να προκλέσει χωρώσει προχεαυτόν κειμένας, χοϊβουλόμενο ή την αρχάγιαν ελληνικήν γλώσσαν μανθάνεϊ. Ίσως, χε πρώτε πρόκλησης, το ιστάουτεν την γλώσσαν μανθάνεϊ βουλωμένοις, εστί τούτο το ερώτημα προς χεαυτούς αποκρίνεσται. Γιατί οφείλε βούλεϊ τάουτεν την γλώσσαν μανθάνεϊ. Αλλά τούτο το αυτό εστί καί ερωτάν eis hoti χρεσίμε εστίν χάουτε χεγλώτα. Το εις δε το γιούτο ερώτημα εμέ ερωτώσιν, εγώ και πολλάκις απόκρισιν παρέχω, χε αυτοίς ουκαρέσκεϊ, διότι αποκρίνομαι δέι σε την αητίαν χεουρόντα σε αυτό αποκρίνεσται. Εν δε το μαθέματι αυτό την απόκρισιν χεουρεσέης. Μην δε περί των χαλεποτέτων χασδεέσαι τους μανθάνοντας νικάν. Χε κεφαλάγια χαλεπότες χέδε εστίν. Χοι μαθετάει εν τη αρχέ χάιρουσι των νέων αλφαβέτων μανθάνοντες, καί τας πρώτας βάσεης βαρύτζοντες, αλλά του χρόνου διελθόντος πάντα χαλεπότατα γίγνεταί. Κάθε μέραν δέει αυτούς νέους τες γραμματικές νόμους μανθάνεοι, νέους τύπους κλίσεως, των αόριστων χρόνων με τα σίγμα, εάν σίγμα, τας με το χάς. Καί πολλοί μαθετάοι, το τες γλώτες μάθημα καταλέει τους είναι, χωού βουλόμεθα. Χούτο είδε χωί μαθετάοι, απορούν τα είτε, καί αθυμούσι. Καί χε τες γλώτες μάθεσης, χε εν τε αρχέ, επαγωγόν τι εν, γίγνεταί βαρύ τι καί δυσχερές. Χε με παραείνεσης, χε δε εστίν, τε είσαι, τεν τες γλώτες μάθεσιν, χος παϊδιάντινα δέχεσταί, με φρόντιτζε των δοκιμασιών. Εάν με νομίτζες τάουτεν τεν μάθεσιν, ανάνκεν έιναι, ου χαϊρέσεεις. Εάν δεν νομίτζες τούτο έιναι, μάθεσιν, σόι νέων κόσμων πρώτων οφθαλμών ανοηγνήσαν, χαϊρέσεεις. Έδε εις βάς τούτων των νέων κόσμων χεουρεσέεις. Χάρη τη δομή. Πολλάς χάρητα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θα ήθελα πριν έρθω σε εσάς, κύριε Νικολαίδη, να πω στους τηλεθεατές μας, σε όσους μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή, κατά τη διάρκεια των ομιλιών δεχόμαστε εύσημα. Έχουμε λάβει πάρα πολλά σχόλια, πολλούς χαιρετισμούς για τους ομιλητές στο chat room και σας ευχαριστούμε όλους όσοι παρακολουθείτε τώρα πολύ γι' αυτό. Σας θυμίζουμε ότι όλη η σημερινή συνάντηση θα είναι διαθέσιμη από αύριο στο κανάλι της PeopleCert στο YouTube. Να σας ρωτήσω κάτι, κύριε Νικολαίδη. Έχετε ποτέ επισκεφτεί το akwn.net, δηλαδή το Acropolis World News Net? Αυτός ο άνθρωπος είναι από την Ισπανία και γράφει τις διεθνείς ειδήσεις στα αρχαία ελληνικά. Είναι για μένα απίστευτο και μάλιστα είμαι δημοσιογράφος και δεν το πιστεύω αυτό που γίνεται. Πραγματικά επίσταυτο και εξίσου απολαυστικό. Σωστά. Διάβαζα πρόσφατα τις ειδήσεις που αφορούν την Μεγάλη Βρετανία και τον Πρωθυπουργό Μπόρις Τζόνσον και τα μέτρα τα οποία λάμβανουν εκεί στα αρχαία ελληνικά. Είναι απίστευτο. Όπως επίσης και ο Άντριου Μορχάους μαζί με έναν άλλον καθηγητή από την Αυστραλία
έχουν δημιουργήσει ένα podcast, ελληνικά το λέγαμε, ένα ψηφιακό ακρόαμα που λέγεται Ελληνιζόμεθα και συνομιλούν στα αρχαία ελληνικά. Ο ένας στη Βοστόνη και ο άλλος στο Σίδνεϊ. Αυτό και αν είναι απίθανο. Αυτό και αν είναι απίθανο. Andrew Morehouse. Έχετε δημιουργήσει λοιπόν ένα podcast. Ένα, όπως ακούσαμε τον κύριο Νικολαίδη, ένα ψηφιακό ακρόαμα. Και συνομιλείτε κάθε εβδομάδα στα αρχαία ελληνικά με έναν καθηγητή στην Αυστραλία. Γιατί το κάνατε αυτό και πώς νομίζετε ότι μπορεί ακόμη περισσότερο η τεχνολογία να βοηθήσει στην εκμάθηση των αρχαίων ελληνικών? Μιλάμε δηλαδή για ακριβώς τον τίτλο αυτού του συμποσίου, αυτής της σημερινής συνάντησης, το αύριο των αρχαίων ελληνικών. Thank you for your question. Ara duneste muakuin. Arista. Kai nomen ekete emoi anglisti legonti. So I've loved every minute of my ancient Greek speaking journey, where I have spent a great deal of my time engaging with texts and textbooks to receive as much input as humanly possible. What I found, however, is that there's simply a dearth, a penia, of ancient Greek listening resources at the beginner and intermediate level through which people are able to increase their fluency, especially in proportion to Latin resources. I found podcasts to be instrumental in building my Latin fluency, particularly the famed Quo Modo Dicitur podcast, and found myself frustrated that the same did not exist in ancient Greek. I was additionally more drawn to dialogue rather than monologue when it came to these resources, and these things simply don't exist in ancient Greek. I felt that we as people in general can pick up language a bit quicker through listening than reading, through the very fact that the medium invites a faster mode of communication. Throughout my listening journey, I stumbled upon Seamus's Ho Diaductos Dialogos, and not even having properly met Seamus, thought that he might be interested in doing a podcast together. My fiancée, Ilsa, had been taking classes with him and floated the idea, as she knew well and good that if she did not do that, my idea of having a conversational podcast in ancient Greek would remain just that, an idea. And so Hellenizomata began. We decided to use the podcast to record us getting to know each other for the first time in real time in ancient Greek. Now, the tried and true pathemata mathemata became ever so as technological errors, time zone miscalculations, and other such errors occurred. We have found, however, a good rhythm and are now working on renewing this series after a brief hiatus. None of this would have been possible to this degree even 20 years ago, and technology has been the vehicle for its success to now. A plethos of audiovisual resources in ancient Greek is essential and invaluable to learners at all levels. And part of our goal with Hellenizomata is to start so that others may begin their own projects and we can fill this world with ancient Greek all around us. If you're worried about your ability in Greek, I would not. I often say to my students, a modified pathemata mathemata to sphalmata mathemata. All errors, mistakes, failures are opportunities for growth and learning, are opportunities for others to see themselves doing and accomplishing seemingly Herculean tasks. We must model what we want others to say, and striving, and I say striving specifically for success is paramount. Karin Huminoida. Striving for success. Αριστεύει. Μαζί μας είναι και η κυρία Τζένι Τάικμαν από το Βερολίνο, που διδάσκει αρχαία ελληνικά, κυρίως μέσω διαδικτύου. Τα τελευταία χρόνια έχει παρατηρηθεί μια διεθνής έντονη προσπάθεια ομιλίας στα αρχαία ελληνικά. Εσείς ίδια κάνετε μαθήματα στο διαδίκτυο σε ομάδες που θέλουν να μιλήσουν σε αυτή τη γλώσσα. Αυτό γιατί συμβαίνει κατά τη γνώμη σας? Πιστεύετε πως η εποχή που διανύουμε έχει ανάγκη αυτής της γνώσης? Ναι, εγώ σημαίνω και αέσαν, τι καί αέσαν τα άνθρωποι, ως μέλη της παλαιάς ελληνικές γλώσσες, εγαρβουλόμεθα τον Πλάτωνα αναγνώσκεν, τον Αριστοτέλε, τον Ευρυπίδεν, τον κανέναν θέκεν, κρέαν έχομεν αυτές τις γλώσσες. Endetος διδασκαλαίος δέλον ότι ούχικανος καλός διδάσκεται η γλώσσα. Αλλά μόνον τα στοχεία της γραμματικές τέχνες, hóκα και αληθώς βουλόμεθα συνιέναι τους παλαιούς λόγους. Eutichos de hoi periten glossan spudazontes, dynantai nun caet o diadictius in lenestai, hoion emeis nun poiumen. Dialegomenoi cae amascopuntis tis an eie hobeltis tos tropos,
του μαθαίνουν και διδάσκουν την παλαιάν ελληνική γλώσσα. Heute men he koinonia mediste moido ke einai. He meiste oidaimones esmen. Zontesen tutos tois thaumas tois chronois. Hote existi. Tois ente Germania oikusin, hutos radios dialegestai. Alois ente heladio oikusin alahu tes oikumenes. Karen echo. Υπέροχα έβγε. Σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ. Κλείνοντας, θα ήθελα να θέσω από μια σύντομη ερώτηση στους κεντρικούς ομιλητές μας. Να ξεκινήσω από εσάς, κυρία Ξανθάκη, μετά από όλα αυτά τα ενδιαφέροντα, πολύ ενδιαφέροντα που ακούσαμε. Τι πιστεύετε ότι πρέπει να γίνει στην Ελλάδα, ώστε τα αρχαία ελληνικά να γίνουν πιο ελκυστικά στους μαθητές μας? Είναι ίσως η πιο κύρια και κέρια ερώτηση που αφορά τη διδασκαλία των αρχαίων ελληνικών στην Ελλάδα, κυρία Νικολοπούλου, από ό,τι άκουσα σήμερα τουλάχιστον. Θα ήθελα λοιπόν να πω λίγα πράγματα που είναι αν θέλετε, ένα συμπέρασμα μιας ζωής που ασχολούμαι με αυτό το αντικείμενο. Σήμερα έγινε πριν από λίγο καιρό, όπως θα θυμίστε κι εσείς, μια έρευνα, σοβαρή έρευνα, που απέδειξε ότι οι Έλληνες αγαπούν τα αρχαία ελληνικά, αλλά δεν τα μαθαίνουν, δεν τα διδάσκονται σωστά και νιώθουν ανία και πολλές φορές αποστροφή για το μάθημα των αρχαίων ελληνικών με τον τρόπο με τον οποίο το διδάσκονται. Λοιπόν, πρέπει να γίνουν ορισμένες τομές, νομίζω, και πιστεύω ότι και πολλοί συνάδελφοι φιλόλογοι συμμερίζονται αυτή την άποψη, τη δική μου, τουλάχιστον από την εταιρεία φιλολόγων, όπου έχω την τιμή να προεδρεύω, μου το έχουν πει πάρα πολλές φορές. Θα είμαι πολύ συνοπτική και θα τα κάνω επιγραμματικά τις προτάσεις που πιστεύουμε ορισμένοι φιλόλογοι ότι πρέπει να γίνουν οι τομές αυτές, και πιστεύω, ήταν πράγματι πολύ καλό το γεγονός ότι είχαμε παρόντα τον κύριο Συρίγο, και από όσα είπε σήμερα πιστεύω ότι θα τίνουν και ευήκονους και ηθήνοντες στο Υπουργείο Παιδείας. Γι' αυτό από την παρουσία του κυρίου Συρίγου το συμπεραίνω αυτό σίγουρα. Θα πρέπει λοιπόν να ληφθούν ορισμένα μέτρα άμεσα, διότι πραγματικά νιώθω έκπληξη από το γεγονός πόσο διδάσκονται σωστά, ολοκληρωμένα στην Ευρώπη και στην Αμερική και στην Αυστραλία, από ό,τι ξέρω, και εδώ στην Ελλάδα τα παιδιά, οι μαθητές μας, να μην τα ενστερνίζονται, να μην συγκινούνται από την ομορφιά των αρχαίων ελληνικών. Ποιες τομές λοιπόν πρέπει να γίνουν? Πρώτον, πιστεύω ότι πρέπει να γίνει σωστή επιλογή κειμένων. Τα κείμενα να είναι ελκυστικά και πρόσφορα, ώστε να τα αγαπήσουν οι μαθητές, να τους αγγίξουν τα κείμενα τα οποία διδάσκονται. Δεύτερον, θα πρέπει να γίνονται με έναν τρόπο, με εγχειρίδια ελκυστικά καλογραμμένα, που να συνδυάζουν και την γραμματική και το συντακτικό, αλλά και την εμβάθυνση στις αξίες. Και το τόνισαν όλοι οι εκλεκτοί καλεσμένοι μας, ότι μέσω της γλώσσας πρέπει να γίνεται από το πρωτότυπο η επαφή και η προσέγγιση των μεγάλων διαχρονικών αξιών και ιδεών. Άρα καλά εγχειρίδια. Και το μέγιστο όλων, το τόνισαν όλοι οι συνάδελφοι από το εξωτερικό σήμερα, η διαζώση ζωντανή διδασκαλία, ο φωτισμένος δάσκαλος. Για να πετύχουμε λοιπόν αυτούς τους φωτισμένους, τόσο πολύ σημαντικούς δασκάλους που θα μπορέσουν να μεταδώσουν τα φώτα της αρχαίας ελληνικής γλώσσας και γραμματείας στους μαθητές μας, θα πρέπει να γίνει μια συστηματική επιμόρφωση, συστηματική και παιδαγωγική και επιστημονική επιμόρφωση των συναδέλφων, ιδιαίτερα νέων φιλολόγων. Και κάτι άλλο, το τελικό, που είναι το μείζον για μένα. Πριν από κάποια χρόνια, μέχρι το 1997, είχαμε κλασικά λύκεια στην Ελλάδα. Ακούσαμε προ λίγων ημερών από τον κύριο Μάουρο Αγκόστον να λέει ότι στην Ιταλία υπάρχουν 718 κλασικά λύκεια, και θα ήθελα να το επιβεβαιώσω, κύριε Αγκόστον. Αν κάνω λάθος, κύριε Αγκόστον, βλέπω κλείνετε το κεφάλι, άρα το επιβεβαιώνετε. Στην Ιταλία λοιπόν 718 κλασικά λύκεια. Πρόσφατα σε ένα διεθνές συνέδριο που είχα, καθηγητής γερμανικής φιλολογίας και της αρχαίας ελληνικής φιλολογίας, Γερμανός, με διαβεβαίωσε ότι και στη Γερμανία έχουν πολλά κλασικά λύκεια. Γνωρίζω ότι και στη Γαλλία έχουν πολλά, και στην Κροατία ακόμη έχουν πάρα πολλά κλασικά λύκεια. Επομένως, κάνω μία πρόταση από καρδιάς. Πιστεύω ότι θα πρέπει να επανιδρυθούν
αν όχι τα κλασικά λύκεια, γιατί μπορεί να στοιχήσουν, κλασικές τάξεις κλασικής κατεύθυνσης σε κάθε σχολείο στην Ελλάδα, ώστε όσοι μαθαίνουν αρχαία ελληνικά και θέλουν να ακολουθήσουν νομικά, φιλολογία, ανθρωπιστικές επιστήμες, να μαθαίνουν σωστά τα αρχαία ελληνικά, τα λατινικά και την ιστορία, δηλαδή τις ανθρωπιστικές επιστήμες, κάτι που δεν γίνεται σε βάθος σήμερα. Λοιπόν, με τρόπο ελκυστικό για όλους, με καλά εγχειρίδια και με κλασικές. Μακάρι να εισακουστούμε, κυρία Νικολοπούλου. Πιστεύω ότι τουλάχιστον εγώ αυτό που θέλω να πω σήμερα και να βγει από αυτή την ωραία συνάντηση που είχαμε και την προσπάθεια που κάνουμε όλοι για την πιστοποίηση, να βγει και κάτι για την ελληνική εκπαίδευση. Σωστά, απευθυνθήκατε και κάνατε έκκληση, θα το έλεγα, στον Υπουργό τον κύριο Συρίγο να μας ακούσει και όλο το Υπουργείο, πολύ σωστά, διότι οι υπόλοιποι εδώ οι καθηγητές νομίζω ότι συμφωνούν, θέλουν και το έχουν κάνει πράξη. Να ρωτήσω τον κύριο Μιράλια, μας χρειάζονται τελικά τα αρχαία ελληνικά, προφεσόρε Μιράλια, για το μέλλον και γιατί? I think so. To study to know ancient Greek means to take possession of a key to the infinite treasures of our history, treasures of thought, of science, of wisdom, that give us a vision of the world and of life, which alone today, in a time that threatens the end of civilization and what C.S. Lewis called the abolition of man, can give meaning to our existence and show us the paths to follow for a better humanity. The sublime height of Homeric poetry, the depth of Platonic philosophy, the sharpness of Thucydides' historical investigation, the abyss of the heroic suffering of Attic tragedy, which delves deep into the darkness of the labyrinth of the soul, the irony of the Lucian dialogue, and the idea of man as spoudogeloios, the psychological analysis of great men undertaken by Plutarch, all these are sources of light to which we can turn in order to make progress in our world, even more complex and intricate, in whose meanders we will be able to move with a sure and certain compass only if we allow new foliage and nascent buds to sprout on the firm roots of those who have preceded us in this brief earthly season and left us works that, having overcome the curse of Chronos, transport us into a luminous hyperuranium of ideas. Today, it is said that we need engineering and technical discoveries, artificial intelligence and new ultra-fast railways, digitalization and new markets. But as Plato teaches us in the Alcibiades First, states did not need walls, not triremes, nor shipyards if they want to find happiness, nor multitude or breadth of territories, useless things without virtue. Καταπληκτικό. Κύριε Ρίκο, πώς θα ήταν ο κόσμος μας σήμερα εάν καταργούνταν τα αρχαία ελληνικά? Eipon sygnotemoi barbarisdonti. I will speak in English. Okay. It would be extremely sad to be cut off from our intellectual and spiritual roots. The Western world rests upon the foundation of two pillars, Hellenism and Judeo-Christianism. The first pillar offers its foundational original works exclusively in Greek. The second one, partially in Greek. I have to add that many of these works either have not yet been translated into modern languages or have been poorly translated. To know who we are and where we are heading to, we have to know where we come from. The Greek language, in my opinion, is the cradle of Western civilization. Το λίκνο λοιπόν του αρχαίου πολιτισμού. Έτσι ακριβώς. Κύριε Αγκώστο, πόσο δύσκολο είναι για μας που μιλάμε ήδη ελληνικά να μάθουμε και τα αρχαία λίγο καλύτερα?
Κοιτάξτε, μπορώ να απαντήσω σε αυτό το ερώτημα βάσει της προσωπικής μου εμπειρίας, επειδή είμαι πατέρας 2 παιδιών, της Κατερίνας και του Μύρονος, που είναι φυσικοί ομιλητές των ελληνικών, επειδή η σύζυγός μου είναι Ελληνίδα κριτικά, όπως τονίζει. Και τέλος πάντων, τώρα μαθαίνουν τα αρχαία, δηλαδή μιλάνε τα νέα, στο σπίτι μιλάμε αποκλειστικά νέα ελληνικά, και τώρα μαθαίνουν τα αρχαία με τη προφορική μέθοδο, με μένα. Πώς το κάνουμε? Παίζοντας και γελώντας. Πρώτα απ' όλα τις λέξεις που άλλαξαν σημασία, ώστε να μην δημιουργηθούν παρεξηγήσεις όταν διαβάζουν τα κείμενα. Παραδείγματος χάρη, τους λέω: ο άνθρωπος πονεί, και μιμούμεθα μαζί, εγώ μαζί τους, τι σημαίνει σήμερα? Πονάει, έχει πόνο, αλγεί. Και τι εννοούσαν οι αρχαίοι? Ο άνθρωπος εργάζεται. Και μετά φανταζόμαστε ένα παράλογο διάλογο, για παράδειγμα, ενός αρχαίου και ενός νέου Έλληνα, που δεν καταλαβαίνουν ο ένας τον άλλον, λόγω τέτοιων αμφίβολων λέξεων που είναι πάρα πολλές. Και προσπαθούμε να θυμηθούμε συνώνυμα που είναι κοινά των 2 γλωσσών, παραδείγματος χάρη αλγεί, εργάζεται, ώστε αυτοί οι 2 δυστυχείς να καταλαβωθούν. Και έτσι βλέπω ότι εμπλουτίζουν πολύ εύκολα ταυτόχρονα και τα νέα και τα αρχαία. Και συνειδητοποιούν ότι ήδη ξέρουν άφθονο λεξιλόγιο, που στις ομοιότητες όπως και στις διαφορές τα βοηθά να μαθαίνουν με πολλή διασκέδαση και αποτελεσματικότητα. Το δεύτερο είναι μια, θα λέγαμε, μέθοδος εκμάθησης μέσα από καταστάσεις. Αυτό είναι. Και βλέπω ότι είναι αποτελεσματική. Θα κρατήσουμε τη συμβουλή σας. Κύριε Κουσμάν, έχετε μαθητές από όλες σχεδόν τις χώρες του κόσμου, μέχρι και από το Κονγκό, από το Νεπάλ. Από την Ελλάδα ήθελα να ρωτήσω, μήπως έχετε μαθητές? Well, students from all around the world gather together throughout the whole year in order to study ancient Greek, well as many other diverse disciplines. We have had Asian students from such as China, India, Nepal, Japan, Nepal, Syria, Lebanon, Turkey, Iran, and Israel. We have also had students coming from Mexico, Argentina, United States, Chile, Peru, Brazil, Colombia, Cuba, and from many other American countries. African students have also taken part, especially for coming from Congo, Ethiopia, Malawi, and Sierra Leone. From Oceania, we have had students from New Zealand and Australia. It goes without saying that a huge number of European students have also studied ancient Greek with us. Unfortunately, the number of Greek students that have come to our academy to study ancient Greek only amount to 8. Then we are waiting for you. Thank you. We'll join you then. Ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ. Να πάμε τώρα στην ομάδα των ειδικών, κύριε Χαραλαμπάκη, να μοιραστούμε ένα ρητό που λέτε συχνά στους μαθητές σας ως συμβουλή, ως προτροπή, κάτι που θα θέλατε να θυμούνται πάντα από εσάς. Ξέρετε, κύριε Νικολοπούλου, στην αρχή της παρουσίασής σας είπατε επιλέξει ΑΗ διδασκόμενη. Χωρίς να το ξέρω ότι θα το λέγατε, είχα σημειώσει αυτό το περίφημο απόσπασμα 18 του West, του Σόλωνα, γυράσκω δε απόστροφος ΕΗ διδασκόμενος, και αυτό το αποδίδουν στην ελληνική παραδόξως οι περισσότεροι ως γερνώ και συνέχεια μαθαίνω πολλά. Ελάχιστοι έχουν παρατηρήσει ότι αυτό το δε ως αντιθετικό σύνδεσμος σημαίνει στην ουσία, παρακαλώ, τι? Γέρνω και παρόλα αυτά δεν σταματώ να μαθαίνω διαρκώς καινούρια πράγματα. Αυτό δηλαδή που ο Σόλων ήθελε να πει πριν από 2.700 χρόνια είναι αυτό που εμφανίζεται από το 1971 και μετά στο αγγλικό της Οξφόρδης, στο λεξικό της Οξφόρδης, στο OED, ως lifelong learning, 1971. Και το βλέπουμε στο Σόλωνα. Δεν λέγεται, σήμερα βέβαια η σημασία του ποια είναι, ότι εκπλήσωμαι ακούγοντας κάποιον και όσο γερνό μαθαίνω, αλλά εδώ ο Σόλωνας περνάει ένα πρωτοποριακό μήνυμα και εμείς νομίζουμε ότι έχει ζωή
μόλις 50 χρόνων. Αυτό είναι το μήνυμα των σοφών αρχαίων Ελλήνων. Η διαβίου μάθησης, λοιπόν. Έτσι. Αυτό που υιοθέτησε η Ευρωπαϊκή Ένωση το είχαν ήδη εφεύρει και το είχαν εισαγάγει ήδη οι αρχαίοι Έλληνες. Κύριε Μπουσάχ, εσείς τι λέτε λοιπόν στους μαθητές σας ως παρένεση? Εγώ τους λέω ένα στίχο του Πίνδαρου. Να το πω πρώτα με ερασμική προφορά, γιατί καταλαβαίνουμε καλύτερα την ορθογραφία. Γενόι χόιος εσύ ματών, δηλαδή με νεοελληνική προφορά. Γέννη ίος εσύ μαθών. Δηλαδή όσοι έρχονται στο πανεπιστήμιο μαθαίνουν τι από μας? Να γίνουν αυτό που είναι. Και καμιά φορά δεν το ξέρουν ακόμα εάν είναι σε μικρή ηλικία. Και προσπαθώ και τους λέω ότι κάτι που επαναλαμβάνω, η ελληνική είναι η μητρική γλώσσα του δυτικού πολιτισμού. Μητρική γλώσσα. Αν θέλεις να ξέρεις καλύτερα γαλλικά ή αγγλικά, μάθε ελληνικά. Speechless, λέω εγώ στα αγγλικά, λοιπόν. Ενεός και άναυδος. Κύριε Morehouse. No, παρέμει εγώ. So a quote that I particularly love that I use a lot with my students is from the beginning of Epictetus' Enchiridion. Ton auton tamen estin ephemin tade uk ephemin. Ephemin me hupolepsis, horme, orexis, eklesis, kai heni logoi, hosa hemetera erga. Uk ephemin tade soma, hectesis, doxai, archai, kai heni logoi, hosa uk hemetera erga. A good reminder for ourselves and our students. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρία Χάιχμαν. Ναι. Den εκλογέν έλεγα από του Αριστοτέλους, ο άνθρωπος φύσεει πολιτικών ζώων. Βάσκαρ άνθρωπος χρέαν έχει άλλων ανθρώπων. Ούτως καί εμείς πουλόμεθα την παλαιάν ελληνικήν γλώσσαν μανθάνεν, χρέαν έχομεν άλλων μεθόν δυνάμεθα διαλέγεσθαι. Εδε εμετέρα πόλης νουν το διαδίκτυον εστι, ότι οι φιλέλληνες οικούσιν κατά πάσαν την οικουμένην. Καταπληκτικό. Κύριε Νικολαίδη, τελικά σήμερα τι σας έκανε μεγαλύτερη εντύπωση σε αυτά που ακούσαμε? Θα τα ενσωματώσετε κάτι από όλες τις επόμενες εξετάσεις? Και τι έχουμε να παίρνουμε συμπερασματικά από την language μετά το συμπόσιο, το σημερινό μας συμπόσιο? Από πού να ξεκινήσει και από πού να τελειώσει κανείς. Σωστά. Καταρχάς, από ότι είμαι εξαιρετικά συγκινημένος. Γιατί μια μικρή ξεκίνησε πριν από 2,5 χρόνια, που είπαμε έχουμε πει σε τόσες γλώσσες, 24 γλώσσες, δεν μπορεί να λείπουν τα αρχικά. Θυμάμαι τον κύριο Χαραλαμπάκη που ήταν ο πρώτος που το συζητούσα. Μου είπε προχώρα Βίρονα, προχώρα, μην κάνεις πίσω. Και δυσκολευόμαστε να βρούμε τα άτομα τα οποία θα στην Τεχνική Επιτροπή. Σιγά σιγά το δένδρο αυτό έχει. Και αυτή τη στιγμή πραγματικά είμαι και συγκινημένος και περήφανος. Είμαστε εδώ μια πρώτη ομάδα, ο πυρήνας θα έλεγα, μιας πολύ μεγαλύτερης προσπάθειας και ομάδας που προσωπικά οραματίζομαι τα επόμενα χρόνια και θα συμβάλλω. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους καθηγητές που έτυχαν να συμμετάσχουν σε αυτό το δικτυακό συμπόσιο, που βέβαια οργανώνεται γρήγορα και ενώ στην αρχή λέγαμε να το κάνουμε στην Αθήνα, τελικά διαδικτυακά και έγινε χάρη στην αγάπη, την επιμονή και το όραμα ανθρώπων ημών συμπεριλαμβανομένων.
Αυτή είναι μόνο μία από πολλές δράσεις που θα συνεχίσουμε να κάνουμε το 2022. Βέβαια, έχουμε το Α2, έχουμε το Β1. Σύντομα θα προχωρήσουμε στο και θα ολοκληρώσουμε μήνες και με το Γ1, Γ2, το C1, C2, ούτως ώστε να υπάρχει μια πλήρης, μια ολοκληρά πιστοποίηση. Αλλά αυτό είναι... Πέρα από αυτό, θα τις επόμενες μέρες να εντρυφήσουμε στη σοφαρε βρισκομένων. Ένα πράγμα που μου έχει κάνει μεγάλη εντύπωση προηγούμενες φορές και σήμερα ακόμη περισσότερο, είναι ότι λέμε στην Αγγλία γίνεται αυτό, στη Γερμανία γίνεται αυτό, στην Ιταλία γίνεται αυτό, αλλά δεν φαίνεται να υπάρχει μία ολοκληρωμένη καταγραφή του τι γίνεται και πώς. Η ιδέα λοιπόν που μου ήρθε η διάρκεια του σημερινού συμποσίου είναι ότι να προσπαθήσουμε, να ξεκινήσουμε μια προσπάθεια καταγραφής του τι γίνεται, ούτως ώστε σε μερικούς μήνες όλοι να είμαστε σοφότεροι και θα εντρυφήσω βέβαια και στις όλων των παρευρισκομένων να βρούμε τη σωστή μεθοδολογία και να κάνουμε σωστή καταγραφή. Πιστεύω θα μας βοηθήσει όλους. Στην δική μου γλώσσα το λέμε ρεπορτάζ. Θα κάνουμε έρευνα και θα καταγράψουμε στο τέλος. Αυτό είναι πάρα πολύ αυτό που λέτε. Νομίζω ότι θα συμφωνήσουν οι παριστάμενοι και αξίζει τον κόπο. Φαίνεται ότι λείπει κάτι τέτοιο. Έχετε απόλυτο δίκιο. Ναι. Έχουμε όλο το οικονομικό κόστος αυτού και θα δούμε και τη διαδικασία που αυτό το πράγμα θα το κάνουμε. Θεωρώ ότι δεν είναι κάτι που πρέπει να πάρει πάρα πολύ χρόνο. Εκτιμώ ότι στους μήνες θα έχουμε μια πρώτη χειροπιαστή αυτού. Καταγάγαμε και μια μικρή νίκη, ενώ στις γλώσσες που φράζουν δεν υπήρχε μετάφραση από σε άλλη γλώσσα. Υπήρχε από τα αγγλικά στα γαλλικά, ξέρω και εγώ, στα αγγλικά και ούτω καθεξής. Πλέον υπάρχει μετάφραση και από τα αρχαία, μια νίκη αυτή, την οποία πέτυχε η ομάδα μας το τελευταίο διάστημα και θέλω να τους ευχαριστήσω και να συγχαρώ όλους αυτοί που βοήθησαν σε αυτό, από τα αρχαία και στα ελληνικά και το είδατε αυτό. Και κλείσεις, να πω ότι αυτό που κάναμε σήμερα σε πρώτη προσπάθεια και προσβλέπουμε να έχουμε μια πολύ μεγαλύτερη και προσπάθεια αλλά και συμμετοχή αμέσως πριν ή αμέσως μετά το συνέδριο των Δελφών, τους Δελφούς, στον παλιό ομφαλό της γης. Να μας το επιτρέπουν βέβαια οι συνθήκες και ξανά πάρα πολλά ευχαριστώ σε όλους από τα Facebook. Και πάμε να μεγαλουργήσουμε όλοι μαζί. Σωστά, πολύ ωραία. Φιλόδοξα και αισιόδοξα. Παρότι είμαστε λίγο εκτός χρόνου, θα έδωκες ερωτήσεις αν υπάρχουν ακόμη κάποιες. Έχουν ήδη αρκετές. Στο ήθελα να πω ότι εάν δεν προλάβουμε να σας καλύψουμε, να ξέρετε ότι θα στείλουμε τις ερωτήσεις σας και στους καθηγητές και εκείνοι θα σας απαντήσουν. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να σας πω πως όλοι μπορείτε να ζητήσετε το voucher για τη δωρεάν εξέταση Classical Greek Level A1 της Langword και να λάβετε ένα διεθνές πιστοποιητικό για το πρώτο γνώσης των αρχαίων ελληνικών. Έχουμε κάποια ερώτηση για να περάσω στις ερωτήσεις του κοινού μας. Ωραία, μόλις τις συγκεντρώσουμε, θα τα πούμε. Έχουμε δημήν πλήστας χάρητα, θάδε σήμερον παρέστητε. Ευχόμεθα ημά. Είναι υγιής και ευδαίμονας. Και εγώ ομολογώ ημίν χάρη. Ευχόμεθα τις μαθητές επιτυχή. Σας ευχαριστώ πολύ και εγώ και καλή επιτυχία σε όλους τους μαθητές. Ισέτηλα. Σας ευχαριστούμε όλους πάλι εις το επανειδήν.
Χαίρετε, ευδαιμονείτε. Ευδαιμονείτε. Γεια σας. Ευδαιμονείτε. Μισό λεπτό. Ένα λεπτό για Είμαστε. μια φωτογραφία όλοι μαζί να είμαστε. Μια χαρά είστε. Καλά. Ζητώ συγγνώμη ταπεινά. Δεν υπάρχει κανένα θέμα, λίμωνο. Τέλεια. Εξαιρετικά. Ευχαριστούμε πολύ όλους. Γεια σας. Γεια σας. Χαίρετε. Γεια σας. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Γιάννετε.